Η Βέρα Ιβάνοβνα δικαίως καμάρωνε για το γιο της. Ψηλός, γεροδεμένος, μορφωμένος, δούλευε ως προγραμματιστής σε μεγάλη πετρελαϊκή εταιρεία. Μόλις 2 χρόνια είχαν περάσει από τότε που τελείωσε το πανεπιστήμιο και όμως είχε ήδη γίνει προϊστάμενος τμήματος και το είχε καταφέρει μόνος του. Τον ταλαντούχο νέο υπάλληλο τον πρόσεξαν χάρη στις επαγγελματικές του επιτυχίες και τον προώθησαν. Όταν η Βέρα Ιβάνοβνα το έμαθε, ξέσπασε σε κλάματα από ευτυχία. Όλα είχαν γίνει ακριβώς όπως τον ονειρευόταν, ίσως και καλύτερα. Ο γιος έβγαζε καλά χρήματα. Ένα καινούριο ξένο αυτοκίνητο από αντιπροσωπεία, εκείνο του το είχε κάνει δώρο η Βέρα Ιβάνοβνα στην αποφοίτησή του για τις άριστες σπουδές. Ξόδεψε σχεδόν όλες τις οικονομίες της, μα για το παιδί της δεν λυπόταν τίποτα. Το διαμέρισμα όμως το είχε αγοράσει ο Γιούρι μόνος του. Ναι, με υποθήκη, αλλά ευρύχωρο, καινούριο, στο κέντρο της πόλης. Τώρα το ανακαίνιζε σιγά σιγά, ενώ προς το παρόν έμενε με τη μητέρα του, και η Βέρα Ιβάνοβνα χαιρόταν γαμαγιώτα αυτό. Φυσικά, καταλάβαινε πως ο Γιούρα ήταν πια ενήλικος. Σύντομα θα γινόταν εντελώς ανεξάρτητος, θα παντρευόταν, θα άρχιζε η δική του ξεχωριστή ζωή. Όμως για την ώρα η γυναίκα απολάμβανε ακόμη τη γυτνίασή του, να του μαγειρεύει τα αγαπημένα του φαγητά, να του σιδερώνει τα πουκάμισα. Τα βράδια, όταν ο Γιούρα γύριζε από τη δουλειά, η Βέρα Ιβάνοβνα το ρωτούσε πως πέρασε η μέρα του, όπως τότε που ήταν ακόμα μαθητής. Μόνο που τα τελευταία χρόνια ο γιος της φαινόταν να μην βιάζεται ιδιαίτερα να γυρίζει σπίτι. Σίγουρα είχε κοπέλα, όμως για κάποιο λόγο δεν ήθελε να τους γνωρίσει. Ίσως η σχέση να μην ήταν πολύ σοβαρή, ίσως να μην έκανε μακροπρόθεσμα σχέδια με την κυρία αυτή και να μην ήθελε να ανησυχεί άδικα τη μητέρα. Η Βέρα Ιβάνοβνα το καταλάβαινε και το δεχόταν. Κάθε άντρας χρειάζεται εμπειρίες για να νιώθει ύστερα σίγουρος όταν συναντήσει εκείνη τη μία και μοναδική. Παρ' όλα αυτά, η Βέρα Ιβάνοβνα συχνά σκεφτόταν τη μελλοντική νύφη. Ονειρευόταν να δει δίπλα στο γιο της μια επιτυχημένη, καλλιεργημένη γυναίκα, από καλή, εύπορη οικογένεια. Ο Γιούρα άξιζε το καλύτερο, γιατί και ο ίδιος ήταν δώρο της μοίρας. Και η Βέρα Ιβάνοβνα είχε συμβάλει καθοριστικά στο να γίνει έτσι. Το συνειδητοποιούσε και καμάρωνε για τον εαυτό της. Τα είχε καταφέρει. Τα είχε κάνει όλα σωστά. Το Γιούρα η Βέρα Ιβάνοβνα το γέννησε αργά, τότε ήταν ήδη λίγο πάνω από 40. Πιο πριν, κάπως δεν έστρωνε η ζωή. Στην αρχή η νεαρή Βέρα αφιερώθηκε ολοκληρωτικά στις σπουδές της, δεν ήθελε να επιστρέψει στο χωριό, στις χήνες και στις αγελάδες και στο ατέλειο το βάρος των μικρότερων αδελφών. Η φοιτηση στο πανεπιστήμιο, στη σχολή οικονομικών, όπου μπήκε χάρη στην επιμονή και τη φιλοπονία της, ήταν για εκείνη το εισιτήριο για τη ζωή που πάντα ονειρευόταν. Και οι προσπάθειές της δεν πήγαν χαμένες. Τη βοηθούσε ο ίδιος ο κοσμήτορας, με τις γνωριμίες του την τακτοποίησε λογίστρια στο τοπικό εργοστάσιο, την επιχείρηση που στήριζε ολόκληρη την πόλη. Εκεί δεν έμπαινε κανείς από το δρόμο. «Βερούτσκα, τώρα όλα είναι στα χέρια σου», της χαμογέλασε τότε ο καθηγητής. «Μη με απογοητεύσεις». Και η Βέρα δεν τον απογοήτευσε. Ήταν έτοιμη να ζει μέρα-νύχτα στη δουλειά και σύντομα ήξερε τις λεπτομέρειες τόσο καλά, που ακόμα και η επικεφαλής λογίστρια τη ρωτούσε πριν πάρει σημαντικές αποφάσεις. Η Βέρα ήταν ευτυχισμένη. Ο αξιοπρεπής μισθός της επέτρεψε να μείνει στην πόλη, να νοικιάσει σπίτι και να μην επιστρέψει στο χωριό. Ο καιρός περνούσε. Η Βέρα συνέχιζε να καίγεται για τη δουλειά. Παρακολουθούσε διαρκώς σεμινάρια επιμόρφωσης, διάβαζε ειδική βιβλιογραφία, με μία λέξη, τελειοποιούσε το επάγγελμά της. Την προσωπική ζωή δεν τη σκεφτόταν ακόμη. Νήξεις και ακόμα και ανοιχτές προσκλήσεις για ραντεβού η συμπαθητική Βέρα δεχόταν συχνά, όμως θεωρούσε πως ήταν νωρίς για σοβαρές σχέσεις και, πολύ περισσότερο, για οικογένεια. Πρώτα έπρεπε να γίνει οικονομικά ανεξάρτητη. Ήταν ασυνήθιστη σκέψη για κοπέλα εκείνων των χρόνων. Όλες οι συνομήλικες της ονειρεύονταν έναν καλό γάμο, ενώ η Βέρα σκεφτόταν μόνο τη δουλειά. Οι κόποι της απέδωσαν. 10 χρόνια μετά το πανεπιστήμιο είχε μαζέψει χρήματα και αγόρασε μόνη της διαμέρισμα, χωρίς βοήθεια γονιών, που έτσι κι αλλιώς δεν μπορούσαν να τη στηρίξουν. Πόσο ευτυχισμένη ένιωσε η Βέρα όταν κοιμήθηκε για πρώτη φορά στο δικό της, όχι νοικιασμένο σπίτι. Ήταν ήδη πάνω από 30. Διαμέρισμα, θέση επικεφαλής λογίστρια σε μεγάλη επιχείρηση, σταθερό υψηλό εισόδημα,
ήρθε πια η ώρα να σκεφτεί την οικογένεια. Και τότε η Βέρα επιτέλους κοίταξε τους πιθανούς υποψήφιους συζύγους. Σύντομα, ανέμελα ειδήλια είχε και από πριν. Ήταν μια ανάσα, μια εκτόνωση, τη βοηθούσα να ξεφεύγει από τη βαριά δουλειά. Τώρα όμως ήθελε κάτι άλλο, σοβαρή σχέση, με γάμο και παιδιά στο βάθος. Είχε κιόλας καθυστερήσει με κληρονόμους. Εκείνα τα χρόνια οι γυναίκες χωρίς παιδιά στην ηλικία της θεωρούνταν σχεδόν γεροντοκόρες. Άντρες τριγύρω της υπήρχαν αρκετοί, αξιοπρεπείς, έξυπνοι, επιτυχημένοι. Μόνο που όλοι φορούσαν Βέρα. Το καλύτερο εμπόρευμα είχε ήδη φύγει από το ράφι. Πιο τυχερές ήταν όσες δεν δούλευαν σαν τη Βέρα για οικονομική ανεξαρτησία. Όμως, όπως λένε, η μοίρα σε βρίσκει και όταν κάθεσαι πίσω από τη σόμπα. Μια μέρα η Βέρα γύριζε σπίτι με ταξί, είχε καθυστερήσει με μια αναφορά και έξω ήταν ήδη βαθιά νύχτα. Ο οδηγός ήταν ένας συμπαθητικός, ομιλητικός νεαρός, φαινόταν αρκετά μικρότερος από τη Βέρα. Αργότερα αποδείχτηκε πως ήταν 7 χρόνια νεότερός της. Ο Βίκτορ έκανε αστεία, την έκανε να γελάσει αληθινά, της έλεγε κομπλιμέντα και κάπως αθόρυβα την οδήγησε σε εξομολογήσεις. Και εκείνη του άνοιξε όλη της τη ζωή. Ξαφνικά η γυναίκα κατάλαβε πως ήθελε ο δρόμος μέχρι το σπίτι της να είναι όσο γίνεται πιο μακρύς, να μην τελειώνει ποτέ, γιατί με εκείνον το γοητευτικό ταξιτζή ήταν τόσο εύκολο και ευχάριστο να μιλά. Και εκείνος επίσης δεν βιαζόταν να χωρίσουν, διάλεγε επίτηδες παράδρομους. Στο τέλος αντάλλαξαν τηλέφωνα. Ο Βίκτορ την πήρε την επόμενη κιόλας μέρα, και όλα πήραν φωτιά. Η Βέρα δεν είχε νιώσει ποτέ τόσο ποθητή και αγαπημένη. Ο Βίκτορ έμοιαζε να τη φορτίζει με ενέργεια και χαρά για τη ζωή. Πολύ γρήγορα μετακόμισε στο διαμέρισμά της και δεν έκρυβε τη χαρά του. Στο διάρρη με τους γονείς του ήταν στενά, επιπλέον, η αδελφή του είχε χωρίσει και είχε επιστρέψει στο πατρικό με 3 παιδιά. Η Βέρα πέταγε μετά τη δουλειά προς το σπίτι της, γιατί πια δεν ήταν άδειο και κρύο. Εκεί την περίμενε ο Βίκτορ, πάντα χαμογελαστός, καλοσυνάτος, τρυφερός. Από τα πιο απλά και φτηνά προϊόντα μπορούσε να μαγειρέψει πιάτο που δεν υστερούσε από εστιατορικές λιχουδιές. Κρατούσε και το σπίτι καθαρό, και πάντα ρωτούσε τη Βέρα αν πεινούσε. Και κανείς δεν την είχε φροντίσει έτσι ποτέ. Το τέλος όμως ήταν άσχημο. Η Βέρα χρειάστηκε χρόνια για να καταλάβει πως ο Βίκτορ τη χρησιμοποιούσε απλώς. Αν δεν υπήρχε μια σύμπτωση, ίσως να αγνοούσε για πολύ ακόμα τα ανησυχητικά σημάδια. Ο Βίκτορ δεν έμεινε για πολύ ταξιτζής. Μετά τη μετακόμισή του, άρχισε να πείθει τη Βέρα πως η δουλειά στο ταξί είναι δύσκολη και επικίνδυνη, πελάτες όλων των ειδών. Έπειτα έκλεισε το ταξιδιωτικό γραφείο, το ταξιτζίδικο, το στόλο ταξί του. Η Βέρα τότε, μάλιστα, χάρηκε. Ήθελε ο Βίκτορ να βρει κάτι πιο ήρεμο. Φοβόταν γαμαγιώτα, αυτόν, ειδικά όταν έβγαινε νύχτα. Και ζήλια υπήρχε επίσης. Εκείνος γνώρισε κόσμο στη δουλειά, και αν έπεφτε σε καμιά όμορφη νεαρή πελάτισσα και την ερωτευόταν. Η Βέρα δεν θα το άντεχε. Τα αισθήματά της ήταν πολύ δυνατά. Ο Βίκτορ έψαχνε δουλειά, έβλεπε αγγελίες, τηλεφωνούσε, πήγαινε σε συνεντεύξεις, αλλά τίποτα δεν πετύχαινε. «Δεν πειράζει», τον καθησύχαζε η Βέρα. «Ο μισθός μου φτάνει και περισσεύει. Μην βιάζεσαι, βρες με την ησυχία σου». Ο Βίκτορ και δεν βιαζόταν. Πού και που έβρισκε κάτι περιστασιακό, συχνά όμως, έπρεπε να φύγει νύχτα, κάποιες φορές και για μέρες. Μετά από αυτά τα ταξίδια γύριζε χαρούμενος και η Βέρα νόμιζε πως καταλάβαινε, και εκείνη της άρεσε να νιώθει οικονομικά ανεξάρτητη, πίστευε πως και ο αγαπημένος της χαιρόταν που μπορούσε να κερδίσει κάτι. Μόνο που έκανε λάθος. Μία φορά η Βέρα πήγε για δουλειά σε ένα μικρό επαρχιακό κομμόπολη για έλεγχο. Ο Βίκτορ εκείνη την περίοδο ήταν σε μεροκάματο, είχε πει πως δεν θα γύριζε πριν από 2 μέρες. Μετά τον έλεγχο την πήγα για δείπνο σε εστιατόριο και εκεί, σε διπλανό τραπέζι, η Βέρα είδε τη σκηνή. Έξω φαινόταν μια πολύ γλυκιά εικόνα. Ένας νεαρός κοιτούσε με ερωτευμένα μάτια μια κοπέλα απέναντί του, της χάιδευε το χέρι, της έφτιαχνε τα μαλλιά, τη φιλούσε πότε-πότε. Ένα όμορφο ζευγάρι. Ένα καθαρό συναίσθημα. Το πρόβλημα ήταν ότι ο νεαρός ήταν ο Βίκτορ. Δεν την είδε. Και η Βέρα χάρηκε γαμαγιώτα. Αυτό. Πρώτον,
δεν ήθελε σκηνές μπροστά σε συναδέλφους. Δεύτερον, έπρεπε να μαζέψει τις σκέψεις της πριν από τη σοβαρή κουβέντα. Και, κυρίως, να επιβιώσει από την προδοσία, να ξεσπάσει κάπου όπου δεν θα την έβλεπε κανείς. Στο δωμάτιο του ξενοδοχείου βούτυξε το πρόσωπο στο μαξιλάρι και ξέσπασε σε λυγμούς. Πονούσε. Την έκαιγε. Και έπειτα αηδία. Γνήσια αηδία. Τον αγαπούσε αληθινά, είχε χτίσει σχέδια μαζί του, είχε ήδη βρει ονόματα για το γιο και την κόρη τους που θα τέριαζαν με το επίθετό του. Και τώρα όλα τελείωναν. Η σκηνή που είδε έβαλε τα πάντα στη θέση τους. Η Βέρα ήξερε πως δεν ήταν φυσιολογικό να συντηρεί έναν ενήλικο άντρα που δεν βιαζόταν να δουλέψει. Ένας προσωρινός, κρίσης, μερικών μηνών είναι ανθρώπινος. Αλλά ο Βίκτορ καθόταν στο σβέρκο της ήδη 2 χρόνια. Και αυτές οι δουλειές ήταν κάλυψη για τέτοιες συναντήσεις, με γυναίκες στο πλάι. Πιθανότατα τις κορόιδευε και εκείνες, παρουσιαζόταν ελεύθερος και επιτυχημένος, τις πήγαινε σε εστιατόρια με δικά της λεφτά. Η Βέρα, όπως πάντα, μάζεψε τον εαυτό της. Βρήκε δύναμη και τον πέταξε έξω από το σπίτι της και από τη ζωή της. Στην αρχή δικαιολογήθηκε, έπλαθε απίθανες εξηγήσεις. Μετά ορκίστηκε αγάπη, παρακάλεσε να το συγχωρήσει. Και στο τέλος, όταν κατάλαβε πως η Βέρα ήταν ανυποχώρητη, είπε αυτό που πραγματικά είχε μέσα του. «Και τι ήθελες δηλαδή? Εσύ είσαι πια μεγάλη. Εγώ είμαι νέος. Με τραβάνε οι νέες, οι όμορφες, οι ανάλαφρες. Εσύ είσαι κρύα, εξουσιαστική, δυσάρεστη. Και χοντρή, κιόλας. Ποιος σε θέλει?» Και έφυγε, χτυπώντας την πόρτα. Η Βέρα σκεφτόταν τα λόγια του. Μήπως ήταν αλήθεια? Μήπως ήταν πράγματι τόσο αποκρουστική? Μήπως γαμαγιώτα, αυτό δεν της έβγαιναν, οι σχέσεις, ενώ οι συνομήλικες της πήγαιναν ήδη τα παιδιά στο σχολείο. Η Βέρα Ιβάνοβνα πέρασε βαριά εκείνον το χωρισμό. Και μετά την ιστορία με τον Βίκτορ απογοητεύτηκε από όλους τους άντρες. Ο γάμος δεν τη τραβούσε πια. Αλλά την ελπίδα να γίνει μητέρα δεν την εγκατέλειψε. Μόνο που τώρα σκόπευε να γεννήσει για τον εαυτό της. Κατά καιρούς είχε σχέσεις, μόνο με το σκοπό της τεκνοποίησης. Όμως παιδί δεν ερχόταν. Στο γιατρό δεν μπορούσε να πάει. Τότε θεωρούνταν ανήθικο να σχεδιάζεις παιδί χωρίς να είσαι παντρεμένη. Η Βέρα αποφάσισε πως ήταν στήρα και συμβιβάστηκε. Δεν θα έχει στη ζωή της ούτε άντρα ούτε παιδί. Τουλάχιστον είχε τη δουλειά, τη μοναδική της παρηγοριά. Και ύστερα, αφού γιόρτασε τα 40 της, η Βέρα Ιβάνοβνα γνώρισε επιτέλους τη μοίρα της. Τη μοίρα της τη γνώρισε στο πρόσωπο του Άντων Πετρόβιτς. Ήταν διαζευγμένος και γενικός διευθυντής σε εταιρεία συνεργάτη. Από την πρώτη κιόλας συνάντηση άρχισε να δείχνει ξεκάθαρα το ενδιαφέρον του προς την επικεφαλής λογίστρια. Της έκανε κομπλιμέντα, την κοιτούσε με θαυμασμό, χαμογελούσε και μία μέρα την κάλεσε σε ραντεβού. Έτσι ξεκίνησαν όλα. Ο Άντων διέφερε πολύ από τον Αλφόνσο Βίκτορ. Την πήγαινε σε ακριβά εστιατόρια, της χάριζε πολυτελή δώρα, τη βοηθούσε στη δουλειά. Η Βέρα δεν ένιωσε μαζί του εκείνο το φλογερό πάθος, τον έρωτα και την παραφορά που είχε νιώσει κάποτε για τον Βίκτορ, όμως δίπλα στον Άντων αισθανόταν επιθυμητή και αγαπημένη, μαζί του ήταν ήρεμη και ασφαλής. Έτσι, όταν ο Άντων της πρότεινε να νομιμοποιήσουν τη σχέση τους, η Βέρα δέχτηκε με χαρά. Έμειναν στο διαμέρισμα του Άντων, ενώ το δικό της τρίχωρο η Βέρα το έδωσε προς ενοικίαση. Προειδοποίησε αλφαμετώνω το μέλλοντα σύζυγο πως δεν μπορούσε να κάνει παιδιά. Ήταν βέβαιη γαμαγιώτα. Αυτό, αφού καμία από τις προσπάθειές της, κι είχαν υπάρξει πολλές, δεν είχε καρποφορήσει. Όμως τον Άντων δεν τον ένοιαζε. Είχε ήδη παιδιά, ο γιος και η κόρη του τελείωναν το πανεπιστήμιο. Επικοινωνούσε μαζί τους και τους βοηθούσε, του έφτανε αυτό. Και τι έκπληξη ήταν για τη Βέρα όταν ανακάλυψε πως είναι έγκυος. Ακόμα και ύστερα από σχεδόν 1/4 του αιώνα θυμόταν εκείνο το κύμα ζεστασιάς και ευτυχίας που τη σκέπασε από την κορφή ως τα νύχια. Ένα όνειρο που νόμιζε πως δεν θα γινόταν ποτέ πραγματικότητα τελικά έγινε. Ο Άντων χάρηκε και εκείνος. Ήταν σίγουρος πως θα ήταν αγόρι και μάλιστα πρότεινε να το ονομάσουν Γιούρι, προς τιμήν του παππού του. Όπως αποδείχτηκε αργότερα, είχε δίκιο, γεννήθηκε πράγματι αγόρι. Μόνο που ο πατέρας του δεν το είδε ποτέ.
Η προσωπική ευτυχία της Βέρας κράτησε λίγο. Η ζωή του Άντων την πήρε ένας ξαφνικός εγκεφαλικός, ένας άντρας στο άνθος της ηλικίας, μόλις 45 χρονών, έφυγε μέσα σε λίγες ώρες. Η Βέρα δυσκολεύτηκε πολύ να συνέλθει από την απώλεια. Τη βοήθησε όμως το ότι μέσα της ζούσε και μεγάλωνε ένα μωρό. Γαμαγιώτα, αυτό έπρεπε να σταθεί δυνατή. Μετακόμισε πίσω στο δικό της διαμέρισμα. Για την περιουσία του Άντων αμέσως έδειξαν αξιώσεις στα ενήλικα παιδιά του. Η Βέρα παραιτήθηκε από το μερίδιο της υπέρ τους, θεώρησε πως έτσι ήταν το σωστό. Από την πίκρα την τράβηξε έξω ο Γιούρι, γεννημένος λίγο νωρίτερα από το μήνα του, μικροσκοπικός, άρρωστος, συνεχώς κλαμμένος. Της έπαιρνε όλη την προσοχή, όλη τη δύναμη. Η Βέρα Ιβάνοβνα χρειάστηκε να ξοδέψει πολλά χρήματα σε γιατρούς, ευτυχώς είχε. Στο πρόωρο μωρό βρήκαν πολλά προβλήματα, οι διαγνώσεις άλλαζαν, κάποιες ακούγονταν και τρομακτικές, μέχρι και για εγκεφαλική παράλυση, υπό αμφισβήτηση. Όμως η Βέρα δεν λύγησε. Έψαχνε τους καλύτερους αποκαταστάτες, διάβαζε ιατρικές ειδήσεις, έμπαινε με το ζόρι στα κορυφαία κέντρα θεραπείας. Και όλα αυτά έφεραν αποτέλεσμα. Ως στο σχολείο, ο Γιούρα δεν ήταν απλώς εντελώς υγιής, ήταν και ανεπτυγμένος πέρα από την ηλικία του. Πάνω από το κρεβάτι του κρέμονταν μετάλλια από διακρίσεις στην κολύμβηση. Στη γωνία του παιδικού δωματίου στεκόταν ένα πιάνο, όπου ο πιτσιρικάς ήδη έπαιζε αξιοπρεπώς κλασικά κομμάτια. Και τα ράφια λύγιζαν από πολύχρωμα παιδικά βιβλία. Ο Γιούρα αγάπησε το διάβασμα πριν ακόμη πάει πρώτη τάξη. Η μητέρα του φρόντισε να το εμφυσίσει και τα κατάφερε. Στο σχολείο ο Γιούρα έπαιρνε μόνο άριστα, ενώ συνέχιζε να κάνει τη μητέρα του περήφανη με τις αθλητικές του επιτυχίες. Στις μεσαίες τάξεις, το αγόρι κόλλησε με τον προγραμματισμό. Η Βέρα το στήριξε, του αγόρασε δυνατό υπολογιστή, κάτι δίσκους, ένα σωρό, σιδερένια, εξαρτήματα. Η Βέρα Ιβάνοβνα δεν έμπαινε στις λεπτομέρειες, απλώς χρηματοδοτούσε το πάθος του παιδιού της. Και δεν πήγε χαμένο. Πολύ σύντομα ο Γιούρι άρχισε να κερδίζει σε Ολυμπιάδες προγραμματισμού. Η ψυχή της Βέρας τραγουδούσε από χαρά κάθε φορά που ο γιος της έφερνε σπίτι άλλη μία διάκριση. Ήδη τότε κατάλαβε, ο γιος της θα πάει μακριά, θα πετύχει πολλά. Και σε όλα αυτά υπήρχε η δική της συμβολή. Χωρίς ανάσα, χωρίς ξεκούραση, ασχολήθηκε μαζί του, πρώτα με την υγεία του, ύστερα με την ανάπτυξη και την ανατροφή του. Τον πήγαινε σε δραστηριότητες και τμήματα, ταξίδευε μαζί του σε αγώνες, και όλα αυτά τα συνδύαζε με τη δύσκολη δουλειά της. Χωρίς στήριξη ήταν βαριά. Καμιά φορά κοίταζε με νοσταλγία τους μπαμπάδες που περπατούσαν με τα παιδιά, που τα πήγαιναν υπηαγωγείο ή σχολείο. Ο Άντων θα ήταν ένας προσεκτικός, τρυφερός πατέρας, η ζωή μαζί του θα ήταν πιο εύκολη, πιο φωτεινή. Μα έγινε όπως έγινε. Τώρα η Βέρα πάλευε για το γιο της, για δύο, να νιώσει όσο γίνεται λιγότερο την απουσία πατέρα στη ζωή του. Στη μητρότητα αργής ηλικίας η Βέρα έβλεπε πολλά πλεονεκτήματα. Οι νεαρές μητέρες συχνά ξεσπούσαν πάνω στα παιδιά ή τους έδιναν λιγότερη προσοχή. Έτρεχα για καριέρα, για προσωπική ζωή, για φίλες, για κομμωτήρια. Εκείνη όμως καταλάβαινε καθαρά, το παιδί είναι ανεκτήμητο δώρο. Και δεν λυπόταν χρόνο ούτε δυνάμεις για την ανάπτυξή του. Το αποτέλεσμα ξεπέρασε τις προσδοκίες. Ο Γιούρα μπήκε μόνος του στο πανεπιστήμιο, πέρασε λαμπρά τις εξετάσεις και σπούδαζε άριστα. Μέχρι το 4ο έτος. Το 4ο έτος η Βέρα Ιβάνοβνα το θυμόταν με ανατριχύλα. Ο Γιούρι τότε ήταν σαν να τον άλλαξαν. Εμφανίστηκαν κάτι φίλοι. Στην αρχή η Βέρα χάρηκε μάλιστα. Ο Γιούρα έδινε σχεδόν όλο του το χρόνο στη μελέτη, όπως και εκείνη κάποτε, μα ήταν νέος, έπρεπε να διασκεδάσει, να κάνει παρέες, να ερωτευτεί. Πότε, αν όχι τώρα? Δεν το απαγόρευσε ούτε τις νυχτερινές εξόδους. Η καρδιά της φυγγόταν από φόβο, το μυαλό της έπλαθε τρομακτικές εικόνες, όμως δεν το έδειχνε. Καταλάβαινε, έτσι πρέπει. Σιγά σιγά έφτασε στο σημείο να χάνεται ο Γιούρα σχεδόν κάθε βράδυ στα κλαμπ, να επιστρέφει τα ξημερώματα, ευτυχισμένος, να παραπατάει, να φτάνει μετά βίασος στο κρεβάτι του και να πέφτει πάνω του ντυμένος. Και εκείνη, που όλη τη νύχτα δεν είχε κλείσει μάτι από την ανησυχία, σηκωνόταν να πάει στη δουλειά. Ναι, δύσκολη περίοδος. Οι σπουδές του κατέρευσαν. Ο Κοσμήτορας της σχολής τηλεφωνούσε στη Βέρα Ιβάνοβνα και την προειδοποιούσε. Αν συνεχιζόταν αυτό,
θα έπρεπε να το διαγράψουν. Η γυναίκα έπαθε σοκ. Προσπαθούσε να του μιλήσει, να το συνεφέρει, όμως εκείνος μόνο γρίλιζε και της μιλούσε άσχημα. Δεν αναγνώριζε το παιδί της. Ο Γιούρι πάντα ήταν ευγενικός, πάντα κατανόηση, πάντα προσεκτικός. Κι τώρα σχεδόν την έβριζε, τόσο θυμό στα λόγια του, στις κινήσεις του, σαν να είχε μπει άλλος άνθρωπος μέσα του. Η Βέρα Ιβάνοβνα προσπάθησε να τον επηρεάσει με τα χρήματα, του έκοψε τη χρηματοδότηση. Του έδινε μόνο για τη μετακίνηση στο πανεπιστήμιο. Όμως οι νύχτες στα κλαμπ συνεχίζονταν. Και σύντομα η γυναίκα κατάλαβε από που έβρισκε λεφτά ο γιος της. Από το κουτί με τα κοσμήματα έλειπαν μερικές χρυσές αλυσίδες και δαχτυλίδια. Και ύστερα αποκαλύφθηκε πως ο γιος δεν πέρασε την εξεταστική και το διέγραψαν. Ήταν πια υπερβολικό. Η Βέρα έκανε σκηνή στο Γιούρι. Εκείνος την έβρισε, χτύπησε την πόρτα και εξαφανίστηκε για εβδομάδες. Η Βέρα παραλίγο να τρελαθεί. Έκανε μέχρι και δήλωση εξαφάνισης, όμως εκείνοι δεν έδειξαν ιδιαίτερο ζήλο, ούτε να δεχτούν την καταγγελία δεν ήθελαν πριν περάσουν 3 μέρες. Νέος είναι, θα κάνει τη βόλτα του και θα γυρίσει, την καθησύχασε ο ανακριτής. Η Βέρα Ιβάνοβνα τσακώθηκε μαζί του, τον κατηγόρησε για αδιαφορία, απείλησε πως θα κάνει καταγγελία στην εισαγγελία. Μα στο τέλος ο άντρας είχε δίκιο, ο Γιούρι γύρισε πράγματι σπίτι. Σχεδόν σέρνοντας τα πόδια του. Ήταν χλωμός, κουρελιασμένος, έμοιαζε με άστεγο. Η Βέρα συνειδητοποίησε πως ο γιος της είχε πρόβλημα με το ποτό, συχνά δεν στεκόταν σταθερά, έλεγε ασυναρτησίες, απαντούσε αλλού γαμαγιώτα, αλλού. Κι εκείνη η επιθετικότητα. Όλα ήταν, λέει, επιρροή της κακής παρέας, στην οποία έπεσε το παιδί της. Κάποια στιγμή, με τρόμο, η Βέρα Ιβάνοβνα κατάλαβε πως μερικές φορές φοβόταν τον ίδιο της το γιο. Αλλά όπως πριν από χρόνια, όταν μεγάλωνε το πρόωρο, αδύναμο μωρό της, μάζεψε δύναμη και αποφάσισε να δράσει. Όχι. Δεν θα παραδοθεί. Θα παλέψει για το παιδί της. Αυτή τη φορά όλα ήταν πιο δύσκολα. Ο Γιούρι αρνιόταν να πάει σε γιατρό. Δεν σκεφτόταν ούτε να κόψει τους δεσμούς με τους νέους φίλους του. Δεν βλέπεις. Αυτοί οι φίλοι σε τραβάνε στον πάτο, προσπαθούσε να του μιλήσει η μητέρα. Ήσουν ο καλύτερος φοιτητής του έτους. Έχεις ταλέντο. Έχει πέσει τόσο σκόπος πάνω σου. Και τώρα θα το κάνεις αυτό στη ζωή σου. Λίγο ακόμα και δεν θα υπάρχει γυρισμός. Μαζί τους μπορώ επιτέλους να είμαι ο εαυτός μου, αντέτεινε ο Γιούρι. Όχι εκείνο το τέλειο παιδί που εσύ επινόησες. Επιτέλους είμαι ελεύθερος από την πίεσή σου. Συμφιλιώσου και θα σου είναι πιο εύκολο. Η Βέρα Ιβάνοβνα μάλωνε, έκλαιγε, παρακαλούσε, προσπαθούσε να μιλήσει με το γιο της, από καρδιάς. Τίποτα δεν έπιανε. Ήταν οδυνηρό και τρομακτικό να βλέπει σε τι μεταμορφωνόταν ο άνθρωπος που αγαπούσε. Και μέσα της υπήρχε ένα πνιγυρό αίσθημα ενοχής. Εκείνη δεν τα κατάφερε στην ανατροφή του, ήταν δικό της λάθος, ήταν κακή μάνα, φρικτή μάνα. Και ύστερα, περίπου 1 χρόνο μετά, όλα ξαφνικά μπήκαν μόνα του σε τάξη. Έγινε ύστερα από μια ακόμη μακρά εξαφάνιση του Γιούρι. Σε αυτές τις απουσίες, η μητέρα του είχε ήδη συνηθίσει. Η Βέρα Ιβάνοβνα είχε σχεδόν παραιτηθεί. Και τότε έγινε το θαύμα. Ο Γιούρα άλλαξε ξανά. Πρώτα άρχισε να πηγαίνει πιο σπάνια στα νυχτερινά κλαμπ, μετά τα έκοψε τελείως. Η Βέρα Ιβάνοβνα δεν τον είδε πια σε εκείνη τη δρομακτική, αλόκοτη κατάσταση. Επαναγράφηκε στο πανεπιστήμιο, βοήθησαν οι παλιές του επιδόσεις. Οι καθηγητές έκαναν τα στραβά μάτια για το ταλαντούχο παιδί. Και άρχισε ξανά να δουλεύει περιστασιακά, φτιάχνοντας ιστοσελίδες για εταιρείες. Η Βέρα Ιβάνοβνα αποφάσισε πως το 4ο έτος ο γιος της πέρασε μια μεταβατική φάση. Συνήθως αυτό συμβαίνει νωρίτερα, στην εφηβεία, αλλά σίγμα, εκείνον συνέβη έτσι. Μετά την κρίση ορίμασε απότομα, έβαλε μυαλό και τώρα όλα θα είναι καλά. Και σίγμα, αυτό, φυσικά, υπήρχε και η δική της συμβολή. Οι νουθεσίες, φαίνεται, κάπου έμειναν μέσα του. Στην αρχή, η Βέρα Ιβάνοβνα τον παρατηρούσε ακόμα με ανησυχία. Φοβόταν μήπως επαναληφθούν όλα. Μα ο Γιούρα ήταν άψογος.
Μια μέρα, βλέποντας τα ταραγμένα μάτια της μητέρας του, τη ζήτησε συγγνώμη. «Καταλαβαίνω πόσο πόνο σου προκάλεσα». «Ντρέπομαι», είπε ο Γιούρι, σκύβοντας το κεφάλι. Όλο του το ύφος πρόδιδε ειλικρινή μετάνοια. «Σε έβριζα, έπαιρνα πράγματα σου, τα πουλούσα για να βρω λεφτά και εσύ. Εσύ έκανες τόσα για μένα, και εγώ σου φερόμουν έτσι». «Μαμά». «Τι λες, παιδί μου, τι λες», έσπευσε η Βέρα Ιβάνοβνα να τον καθησυχάσει, να διώξει την αμηχανία. «Όλα είναι στο παρελθόν. Το σημαντικό είναι ότι το κατάλαβες, άλλαξες. Ήταν ένα μάθημα ζωής. Τώρα όλα θα είναι καλά». «Ναι. Τώρα όλα θα είναι καλά. Το υπόσχομαι. Και τα χρήματα για τα κοσμήματα που πήρα, θα σου τα επιστρέψω. Και κάτι παραπάνω». Ο Γιούρα κράτησε το λόγο του. Τελείωσε το πανεπιστήμιο με άριστα και βρήκε καλή θέση σε μια πολύ γνωστή εταιρεία. Η Βέρα Ιβάνοβνα, που τότε είχε ήδη βγει στη σύνταξη, είχε γνωριμίες, αλλά ούτε που χρειάστηκε να τις χρησιμοποιήσει. Ο Γιούρι τα κατάφερε μόνος του. Με τον πρώτο μισθό του αγόρασε στη μητέρα του χρυσά κοσμήματα, μάλιστα ακριβότερα απ' όσα είχε κάποτε πάρει από το κουτί της. Ντροπαλά της έδωσε 2 βελούδινα κουτάκια. Η γυναίκα δεν είπε τίποτα, απλώς τον αγκάλιασε σφιχτά. Δεν ήθελε να υπάρχει μεταξύ τους ένταση. Ήταν οι πιο κοντινοί άνθρωποι στον κόσμο. Ο καιρός περνούσε. Ο Γιούρι δούλευε, αγόρασε διαμέρισμα, άρχισε ανακαίνιση. Κατά καιρούς ταξίδευε με φίλους, είχε παρασύρει και τη μητέρα του Σίγμα, αυτό το συναρπαστικό χόμπι. Συχνά της χάριζε ενδιαφέρουσες εκδρομές μέσα στη χώρα και μερικές φορές πήγαινε μαζί της. Και φαινόταν πως ανάμεσα σε μητέρα και γιο δεν υπήρχαν μυστικά. Μιλούσαν για τα πάντα, συζητούσαν κάθε θέμα. Κι όμως, η Βέρα Ιβάνοβνα καταλάβαινε πως ο Γιούρι είχε κοπέλα, μια κοπέλα για την οποία, για κάποιο λόγο, σωπαίνει. Προσπάθησε να το ρωτήσει, αλλά εκείνος απαντούσε αόριστα. Και μια φορά είπε ευθέως, όλα στον καιρό τους. Τότε η Βέρα Ιβάνοβνα τον άφησε ήσυχο. Στο κάτω-κάτω ήταν ενήλικος, είχε δικαίωμα στην προσωπική του ζωή. Και, μάλλον, δεν ήταν και τόσο σοβαρή η σχέση, αλλιώς θα την είχε ήδη γνωρίσει στη μητέρα του. Υπήρχε όμως και ένα ακόμη θέμα, απαγορευμένο. Ο γιος της δεν μιλούσε ποτέ για το τι ακριβώς είχε συμβεί εκείνη τη δύσκολη περίοδο, γιατί άλλαξε ξαφνικά, ποιοι ήταν εκείνοι φίλοι, τι έκανε όταν εξαφανιζόταν μέρες ολόκληρες και το πιο σημαντικό, πως κατάφερε να βγει από εκείνο το βούρκο που σε ρουφάει. Κάθε φορά που η Βέρα Ιβάνοβνα πήγαινε να τον κάνει να μιλήσει, ο Γιούρι σκοτίνιαζε, έκλεινε. Σιγά σιγά η γυναίκα σταμάτησε να επιμένει. Το κύριο ήταν πως τώρα όλα ήταν καλά. Η Βέρα Ιβάνοβνα καθόταν σε μια πολυθρόνα και κεντούσε. Τον τελευταίο καιρό είχε πιάσει τη χειροτεχνία, αποδείχτηκε πως ηρεμεί πολύ και το αποτέλεσμα, υπέροχες εικόνες, την ευχαριστούσε. Ήδη ο τοίχος του σαλονιού είχε γεμίσει. Παλιά όλος της ο χρόνος πήγαινε στο γιο και στη δουλειά, για τέτοιες μικρές χαρές δεν έμεναν δυνάμεις. Μάλιστα, τότε η Βέρα Ιβάνοβνα δεν καταλάβαινε πως μπορεί κανείς να ξοδεύει χρόνο σε κεντήματα όταν έχει τόσα να προλάβει. Στο βάθος δούλευε η τηλεόραση, έπαιζε άλλη μία σαπουνόπερα. Δεν ήταν πως η Βέρα Ιβάνοβνα αγαπούσε αυτά τα μελό. Απλώς μερικές φορές ήθελε κάτι ελαφρύ, χωρίς βάρος. Τα χρόνια, φαίνεται, κάνουν τη δουλειά τους, τα 65 δεν ήταν μακριά. Σύντομα θα υπήρχαν εγγόνια. Οι συνομήλικες της είχαν ήδη εγγόνια που τελείωναν το σχολείο, ενώ εκείνη ακόμα δεν είχε προλάβει να δοκιμάσει αυτόν τον γλυκό ρόλο. Το κινητό στο τραπεζάκι χτύπησε χαρούμενα. Η Βέρα Ιβάνοβνα κοίταξε την οθόνη. Ο γιος. Η γυναίκα πάντα χαιρόταν όταν μιλούσε με το αγαπημένο της παιδί. «Γεια σου, αγόρι μου». «Γεια σου, μανούλα. Έχω μια χάρη. Ετοίμασε για το βράδυ κάτι ιδιαίτερο. Σου πετυχαίνουν τόσα, διάλεξε κάτι, το καλύτερό σου». «Με χαρά. Μόνο μπορείς να μου πεις τι ακριβώς θέλεις». «Ο μικρομετώνω, τι θες, μαμά». «Και δεν είναι για μένα. Σήμερα θα έχουμε καλεσμένους». «Καλεσμένους? Πάλι συνάδελφοι από άλλη πόλη?» «Να ετοιμάσω το υπνοδωμάτιο.
Όχι, μαμά. Σήμερα είναι πολύ ιδιαίτερη περίπτωση. Θα φέρω τη μνηστή μου. Τη μνηστή σου. Η Βέρα Ιβάνοβνα πετάχτηκε από την πολυθρόνα. Μα γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα? Θα ετοιμαζόμουν. Αυτό είναι γεγονός μεγάλο. Γαμαγιώτα, αυτό δεν το είπα από πριν. Για να μην αγχωθείς, να μην επινοείς. Απλώς μαγείρεψε ένα από τα αγαπημένα σου φαγητά. Εγώ θα πάρω κρασί. Φτάνει. Δεν φτάνει, αντέτεινε η Βέρα Ιβάνοβνα. Και οι χαρτοπετσέτες να ταιριάζουν με τα πιάτα. Και τα κεριά. Και η διακόσμηση. Θέλω να υποδεχτώ τη μνηστή σου όπως πρέπει. Μαμά, τι κεριά. Η Βέρα Ιβάνοβνα ένιωσε ότι ο γιος χαμογελούσε. Απλώς τρώσε τραπέζι για 3, για 2. Η Ντάσα θα ντραπεί με την πολλή επισημότητα. Ντάσα. Επανέλαβε η Βέρα Ιβάνοβνα. Και ξαφνικά κατάλαβε ότι αυτό ήταν το μόνο που ήξερε για την κοπέλα που αγαπούσε ο γιος της. Και ποια είναι? Πόσων χρονών? Τι κάνει? Πες μου έστω κάτι. Θα τα πούμε από κοντά, υποσχέθηκε ο Γιούρα. Θα έχουμε και θέματα για κουβέντα. Θα σου αρέσει πολύ. Είναι γλυκιά. Οι ώρες μέχρι το βράδυ κύλησαν για τη Βέρα Ιβάνοβνα μέσα σε ευχάριστες ετοιμασίες. Τελικά δεν άντεξε. Πήγε στο κατάστημα για χαρτοπετσέτες που να ταιριάζουν με τα πιάτα και κεριά και γενικά πήρε μερικά πράγματα ακόμη για το τραπέζι. Έψισε στον φούρνο μια χίνα με μήλα. Αυτό το φαγητό της έβγαινε πάντα τέλειο. Έφτιαξε πουρέ, έκοψε 2 σαλάτες και στην ώρα του έστρωσε το τραπέζι όμορφα. Σε λίγο θα ερχόταν ο γιος με την Τάσα. Σίγουρα θα ήταν μια άξια και όμορφη κοπέλα, αφού την είχε διαλέξει ο Γιούρι. Άραγε τη γονείς είχε. Ήταν σημαντικό. Από την οικογένεια εξαρτώνται πολλά. Θα τους άρεσε το σπίτι τους. Μήπως θα έβρισκε την ατμόσφαιρα πολύ απλή? Η καρδιά της Βέρας χτυπούσε από προσμονή. Μνηστή. Άρα αποφάσισαν να παντρευτούν. Τι ευτυχία! Και δεν θα αργούσε η μέρα που ο Γιούρι θα της χάριζε εγγόνια. Η Βέρα Ιβάνοβνα ανυπομονούσε να κρατήσει μωρά στην αγκαλιά της, πίστευε πως θα γινόταν η ιδανική γιαγιά, εκείνη που δεν είχε ούτε η ίδια ούτε ο γιος της, τρυφερή, στοργική, προσεκτική. Και τότε ακούστηκε το κλειδί να γυρίζει στην κλειδαριά. Η Βέρα Ιβάνοβνα βγήκε στο χόλ να υποδεχτεί τους καλεσμένους. Πρώτος μπήκε ο γιος της. Πίσω του στεκόταν ένα νεαρό κορίτσι, πολύ αδύνατο, χλωμό, ντροπαλό. Στα χέρια κρατούσε μια απλή τσάντα από δερματίνη, στα πόδια της θαρμένες μπαλαρίνες από φτηνό μαγαζί. Η Βέρα Ιβάνοβνα πρόσεξε αμέσως αυτές τις λεπτομέρειες. Της είπαν πολλά. Μια τέτοια νύφη δεν την είχε ονειρευτεί. Περάστε, αγαπημένα μου παιδιά, βρήκε τη δύναμη να χαμογελάσει. Με το γιο της θα μιλούσε αργότερα. Και γενικά έπρεπε πρώτα να καταλάβει αν είναι σοβαρά μεταξύ τους ή αν ανησυχεί άδικα. Η Ντάσα κάθισε σεμνά δίπλα στο Γιούρι. Η Βέρα Ιβάνοβνα κάθισε απέναντί της. Συμπαθητική, ναι, τρυφερή, σαν ελαφίνα. Δίπλα της ο Γιούρι έμοιαζε ακόμη πιο δυνατός, πιο αντρικός. Η Βέρα Ιβάνοβνα μπορούσε να καταλάβει τι τράβηξε το γιο της σε αυτό το νεανικό πλάσμα. Αποδείχτηκε πως η Ντάσα ήταν 2 χρόνια μικρότερη από το Γιούρι. Μετά το ιατρικό κολέγιο δούλευε νοσηλεύτρια σε ιδιωτική κλινική. Η Βέρα Ιβάνοβνα συνοφριώθηκε, επάγγελμα χρήσιμο, ευγενές, αλλά κολέγιο. Γιατί όχι πανεπιστήμιο? Ή δεν είχε φιλοδοξίες, ή ήταν τεμπέλα, ή δεν το είχε αρκετά το μυαλό. Όποια εκδοχή κι αν ίσχυε, δεν της άρεσε. Με το Γιούρι έβγαιναν ήδη αρκετά χρόνια. Γνωρίστηκαν, όχι όπως όλοι, αλλά η Τζέι σε στάση λεωφορείου, με βροχή. Στην εποχή των γνωριμιών μέσω ίντερνετ, η ιστορία ακούστηκε αρκετά πρωτότυπη και σχεδόν ρομαντική. Η ίδια η μοίρα μας έφερε κοντά, δήλωσε ο Γιούρι με υπερβολική επισημότητα και έπειτα πρόσθεσε σοβαρά: η Ντάσα είναι ο φύλακας αγγελός μου. Η αγάπη της ζωής μου. Η Ντάσα χαμογέλασε αμήχανα.
και η Βέρα Ιβάνοβνα ένιωσε ένα τσίμπημα ζήλιας. Ύστερα η Ντάσα μίλησε για την οικογένειά της. Το έκανε, μάλιστα, έπειτα από προτροπή της Βέρας Ιβάνοβνα. Η κοπέλα είχε έρθει να σπουδάσει από χωριό. Οι γονείς της ήταν φτωχοί. Πέρα από την Ντάσα είχαν άλλα 4 παιδιά. Στα χρόνια των σπουδών έμενε σε εστία και δούλευε, γιατί η υποτροφία δεν έφτανε. Μετά πήρε το δίπλωμα, όχι με άριστα, το διευκρίνησε επίτηδες η Βέρα Ιβάνοβνα και βρήκε δουλειά. Η ζωή έγινε λίγο πιο εύκολη, χρήματα για ενίκιο, για λίγα ρούχα, για φαγητό. Και μετά γνώρισε το Γιούρι και κατάλαβε ότι ερωτεύτηκε. Ακόμα και να μην ερωτευόσουν, συλλογιζόταν μέσα της η Βέρα Ιβάνοβνα, πώς να μην. Τέτοιος άντρας, και ωραίος και με λεφτά. Θέλησες να βολευτείς με ξένα έξοδα. Η γυναίκα καταλάβαινε πως ο γιος της ήταν η μοναδική ευκαιρία της Ντάσας να ξεφύγει από τη φτώχεια. Ίσως ακριβώς η επιτυχία του Γιούρι την τράβηξε. Μορφωμένος, καλή δουλειά, διαμέρισμα, αυτοκίνητο, ιδανικός για μια τέτοια σεμνή από τα χωριά. Η Βέρα Ιβάνοβνα ένιωθε μια ανεπαίσθητη αντιπάθεια προς την Ντάσα, όσο κι αν εκείνη φαινόταν ήσυχη και καλοαναθρεμένη. Υποκρίνεται για να μου αρέσει, αποφάσισε. Μετά το γάμο θα δείξει το αληθινό της πρόσωπο. Για να μην φέρει το γιο της σε δύσκολη θέση, η Βέρα Ιβάνοβνα προσποιήθηκε την καλοσύνη. Ο Γιούρι έδειχνε ερωτευμένος και ευτυχισμένος. Αλλά δεν πειράζει, εκείνη θα μιλούσε με το γιο της αργότερα. Τώρα δεν έβλεπε τίποτα πέρα από τα συναισθήματά του. Η Βέρα το καταλάβαινε, και εκείνη κάποτε ήταν έτσι. Ο γοητευτικός ταξιτζής Βίκτορ της είχε πάρει το μυαλό και χρειάστηκε χρόνια για να καταλάβει ότι τη χρησιμοποιούσε. Για το Γιούρι δεν ήθελε τέτοιο σενάριο. Μετά το δείπνο ο Γιούρι πήγε να συνοδεύσει την Ντάσα μέχρι το ταξί. Η Βέρα Ιβάνοβνα βρήκε δύναμη να χαμογελάσει στον αποχαιρετισμό. Όμως από το πρόσωπο της κοπέλας κατάλαβε πως είχε διαβάσει τα αληθινά της συναισθήματα. Ευαίσθητο πλάσμα, έψιλον. Καταλαβαίνει. Μα δεν πείραζε. Το σημαντικό ήταν ότι ο γιος δεν κατάλαβε τίποτα. Με το Γιούρι θα μιλούσε. Αλλά προσεκτικά, για να μην τον πληγώσει και να μην το σπρώξει μακριά. Ας συνοδεύει εκείνος την Ντάσα. Εκείνη, Μιγαήλ, θα βρει τις σωστές λέξεις. Δεν έπρεπε ο Γιούρι να δέσει τη ζωή του με μια φτωχή χωριατοπούλα που ούτε ανώτερη εκπαίδευση έχει. Δεν αυτό ονειρευόταν η Βέρα Ιβάνοβνα για τον επιτυχημένο, προοπτικό γιο της. Λοιπόν, πώς σου φάνηκε η Ντάσα, ρώτησε ο Γιούρι όταν γύρισε. Είναι πολύ γλυκιά, απάντησε η Βέρα Ιβάνοβνα. Γλυκιά, ναι, δεν διαφώνησε. Αλλά είναι σοβαρά μεταξύ σας. Πιο σοβαρά δεν γίνεται. Την αγαπάω περισσότερο από τη ζωή μου. Δεν μπορείς να φανταστείς τι θαύμα είναι. Και θα παντρευτούμε μέχρι το τέλος της χρονιάς. Το αποφάσισα. Μήπως να μην βιάζεσαι, δοκίμασε η Βέρα. Βγαίνετε, περνάτε καλά, ποιος σας εμποδίζει. Αλλά ο γάμος είναι πολύ σοβαρό πράγμα. Μαμά, τι λες? Ο Γιούρι την κοίταξε χαμένος. Δεν σου άρεσε? Τι δεν σου άρεσε? Η Βέρα Ιβάνοβνα πήρε βαθιά ανάσα και τόλμησε. Είναι μια φτωχή κοπέλα από χωριό. Δεν έχει προοπτικές, δεν έχει μόρφωση. Εσύ γαμαγιώτα, αυτήν είσαι εισιτήριο για μια άνετη ζωή. Δεν θέλω να σε χρησιμοποιήσουν. Ο Γιούρι πάγωσε. Έτσι λες? Δηλαδή πιστεύεις πως μπορεί κανείς να με αγαπήσει μόνο για το αυτοκίνητο, το διαμέρισμα, το μισθό? Και εγώ ως άνθρωπος δεν είμαι τίποτα. Μα τι λες, πετάχτηκε η Βέρα Ιβάνοβνα. Εσύ είσαι το καλύτερο παιδί, αξίζεις το καλύτερο. Εκείνη δεν είναι για σένα. Μην βιάζεσαι, θα βρεις μια νύφη που σου ταιριάζει. Μαμά, αυτά που λες. Ξέρω τι λέω. Το έμαθα με το δύσκολο τρόπο. Δεν σου το είχα πει ποτέ, αλλά στη ζωή μου υπήρξε περίοδος που ένας Αλφόνσος καθόταν πάνω μου. Είναι πόνος και ταπείνωση. Μαμά, η Ντάσα δεν είναι Αλφόνσος. Έτσι όπως το λες για γυναίκα έχει άλλη λέξη, μουρμούρισε η Βέρα Ιβάνοβνα
και αμέσως είδε το βλέμμα του γιού της να σκληραίνει. «Μην μιλάς έτσι για εκείνη», είπε ήρεμα ο Γιούρι, αλλά μέσα στη φωνή του υπήρχε κάτι που έκανε τη Βέρα να καταλάβει. Άλλο ένα βήμα και θα χάσει την εύνοια του. Και εκείνος πρόσθεσε σχεδόν ψυχρά. «Και μετά, θυμήσου εσένα. Και εσύ από χωριό είσαι. Και εσύ από φτωχή οικογένεια. Έχετε πολλά κοινά». «Όχι και τόσα», αντιγύρισε η Βέρα. «Εγώ δεν προσπάθησα να φτιάξω τη ζωή μου με πλούσιο άντρα. Τα κατάφερα μόνη μου». «Εντάξει». «Συγγνώμη», αναστέναξε η μητέρα. «Αφού τη διάλεξες, θα πει πως είναι καλή. Θα σου αρέσει περισσότερο όταν τη γνωρίσεις καλύτερα», χαμογέλασε ο Γιούρι. «Θα δεις. Η Ντάσα είναι τέτοια. Δεν υπάρχουν πολλές σαν αυτήν». «Θα δούμε», είπε η Βέρα Ιβάνοβνα. Και, όλα αυτά, ο γάμος έγινε. Κι όμως, έγινε ο γάμος. Η Βέρα Ιβάνοβνα προσπάθησε πολλές φορές να μεταπείσει το γιο της, άλλοτε ίσια, άλλοτε με υπονοούμενα. «Μην βιάζεσαι. Κοίταξε την καλά. Σκέψου το». Μα ο Γιούρι έμενα μετακίνητος. Έλεγε ότι αγαπά την Ντάσα και ότι τα αισθήματά τους έχουν δοκιμαστεί από το χρόνο. Και παρακαλούσε τη μητέρα του να φέρεται στη μνηστή του καλοπροαίρετα. Η Βέρα Ιβάνοβνα προσπαθούσε όσο μπορούσε να μην δείχνει την αντιπάθειά της, μα κάποιες φορές δεν κρατιόταν. «Και γιατί δεν πήρες ανώτερη εκπαίδευση?» τη ρώτησε μια μέρα, με τόνο τάχα διάφορο. Το ερώτημα την έκαιγε. Οι γνωστοί ήδη ήξεραν για τον επερχόμενο γάμο και ρωτούσαν για την ύφη, στη Βέρα Ιβάνοβνα ήταν κάπως άβολο να απαντά. «Έπρεπε να δουλέψω», σήκωσε τους ώμους η Ντάσα. «Όταν τελείωσα το κολέγιο, μου είπα να αδειάσω την εστία. Έτσι αναγκάστηκα να πιάσω δουλειά. Και στην ιατρική ακαδημία δεν γίνεται εξ αποστάσεως, δεν θα μπορούσα να το συνδυάσω με εργασία». Η Βέρα Ιβάνοβνα κούνησε το κεφάλι, ενώ μέσα της σκέφτηκε, απλώς τεμπέλα είναι. Εκείνη κάποτε δούλευε από το χάραμα ως τη νύχτα και δεν υπολόγιζε να βελτιώσει τη ζωή της με τη βοήθεια κάποιου πλούσιου γαμπρού. Οι νεόνυμφοι δεν ήθελαν μεγάλο γλέντι. Έκαναν ένα μικρό τραπέζι σε εστιατόριο με λίγους φίλους και μετά πέταξαν διακοπές στη θάλασσα. Αυτό, παραδόξως, άρεσε στη Βέρα Ιβάνοβνα. Εκείνη στα όνειρά της έβλεπε μεγαλοπρεπή τελετή, νύφη με λευκό φόρεμα και πέπλο, ο γιος της κομψό σε κουστούμι, συγγενείς και φίλοι και από τις δύο πλευρές, αυτοκίνητα με κορδέλες, μουσικές και τελετάρχη. Μα δεν της έλαχε. «Και τι να την κάνουμε την αγέλη των καλεσμένων, τους μισούς από τους οποίους ούτε εγώ ούτε η Ντάσα ξέρουμε», απόρρισε ειλικρινά ο Γιούρι όταν η μητέρα του προσπάθησε να τον πείσει. Αυτό ήταν απόφαση της Ντάσα. Έσφιξε τα χείλη η Βέρα Ιβάνοβνα. «Μαμά, μαζί το αποφασίσαμε. Καλύτερα να ξοδέψουμε τα λεφτά σε ταξίδι. Ήλιος, άσπρη άμμος, ζεστή τυρκουάς θάλασσα και εμείς μόνο οι δυο μας». «Τέλειο, έτσι». «Δηλαδή εμένα δεν με θέλετε σε αυτή τη γιορτή?» ρώτησε ζηλόφθονα. «Μαμά, ο γάμος είναι γιορτή πρώτα απ' όλα για τους νεόνυμφους. Θα γυρίσουμε και θα έρθουμε να σε δούμε. Και μετά θα σου χαρίσουμε εγγονάκι. Η εγγονάκι και εγγονή. Και αν είμαστε τυχεροί, και τα δύο μαζί». Εγγόνια. Η Βέρα Ιβάνοβνα τα ονειρευόταν χρόνια. Μα να δει την Ντάσα ως μητέρα τους δεν ήθελε καθόλου. Αναστέναξε μόνο. Ο Γιούρι και η Ντάσα παντρεύτηκαν όπως είχαν σχεδιάσει, ξεκουράστηκαν στη θάλασσα και επέστρεψαν στο διαμέρισμα του Γιούρι. Εκείνος είχε ήδη τελειώσει την ανακαίνιση. Όλα καινούρια, όλα έτοιμα. Με τα όλα της, σε στρωμένο σπίτι ήρθε, θρηνούσε η Βέρα Ιβάνοβνα στην καλύτερη της φίλη. «Τι τύχη!» «Σίγουρα τον τύλιξε επίτηδες», συμφωνούσε η φίλη. «Το βλέπα εγώ. Τέτοιες είναι». Στην αρχή οι νέοι πήγαιναν συχνά στη Βέρα Ιβάνοβνα. Μετά οι επισκέψεις αραίωσαν. Και αργότερα σχεδόν σταμάτησαν. «Μη, έχετε ξεχάσει τελείως?» ρώτησε πληγωμένη μια μέρα στο τηλέφωνο. «Όλο πειράζει στην Ντάσα», της εξήγησε ο Γιούρι. «Γαμαγιώτα, αυτό δεν ερχόμαστε, για να μην εκνευριζόμαστε άδικα. Αυτή σε βάζει εναντίον της μάνας σου.
«Μαμά, χρειάζεσαι χρόνο να το δεχτείς. Καταλαβαίνεις, αγαπάω την Τάσα. Και εσένα σε αγαπάω. Μη με αναγκάζεις να στέκομαι ανάμεσα σε δύο φωτιές. Είναι βαρύ». Η Βέρα Ιβάνοβνα, πράγματι, κάθε φορά έβρισκε κάτι να διορθώσει. Η Τάσα δεν ντύνεται σωστά, δεν μπορεί να κρατήσει συζήτηση για τέχνη και λογοτεχνία, χτυπάει δυνατά το κουταλάκι όταν ανακατεύει τη ζάχαρη, γελάει άσχημα. Τα έλεγε όλα σε μορφή καλοπροαίρετων συμβουλών. Η Τάσα δεν έδειχνε να προσβάλλεται, τουλάχιστον όχι μπροστά της. Μετά, φυσικά, τα έλεγε στον άντρα της. Και πιθανότατα τα γύριζε έτσι, ώστε να φαίνεται αθώο αρνάκι. Άλλωστε εκείνη έμενε με το Γιούρι μόνη της, ενώ η Βέρα Ιβάνοβνα δεν είχε πια τη δυνατότητα να μιλήσει με το γιο της τετ-τετ. Η Τάσα την εκνεύριζε όλο και περισσότερο. Παριστάνει τη σεμνή. Καλή ή ήσυχη. Τέτοιον άντρα κατάφερε να αρπάξει, σκεφτόταν η Βέρα Ιβάνοβνα. Τα χωριατάκια και από φτωχή οικογένεια έχουν ένα μυαλό της πονηριάς, μια σοφία της επιβίωσης. Μπορούν να τυλίξουν και τον πιο αξιοπρεπή, μορφωμένο άνθρωπο. Για την Τάσα αυτό ήταν παιχνιδάκι. Και η Βέρα Ιβάνοβνα δεν έβγαζε τον εαυτό της απ' έξω. Έπρεπε να μιλάει πιο συχνά με το γιο της, να τον προφυλάξει από τέτοιες κυνηγούς και να το στρέψει προς μια άξια κοπέλα από καλή οικογένεια. Αυτό ήταν τόσο σημαντικό. Αλλά εκείνη νόμιζε πως ο Γιούρι ήταν ακόμη μικρός, μόλις τελείωσε το πανεπιστήμιο, μόλις άρχισε να δουλεύει. Και να, πώς γύρισε η ζωή. Μια μέρα η Βέρα Ιβάνοβνα έπιασε την κοιλιά της, τόσο δυνατά, που της κόπηκε η ανάσα. Κάλεσε ασθενοφόρο. Μέχρι να έρθει, ο πόνος πέρασε από μόνος του. Ο γιατρός της συνέστησε να μην το αφήσει, να κάνει υπερηχογράφημα μέσα στις επόμενες μέρες. Τηλεφώνησε στην πολυκλινική της, αλλά της είπαν πως υπήρχε μεγάλη ουρά. Τη συμβούλεψαν να πάει σε μια καλή ιδιωτική κλινική. Η Βέρα Ιβάνοβνα έψαξε αμέσως στο ίντερνετ διευθύνσεις και τηλέφωνα. Σε μία από αυτές μπορούσε να κάνει υπέρηχο ακόμη και σήμερα το βράδυ. Έκλεισε ραντεβού με ανακούφιση. Στην ώρα της βρέθηκε στην κλινική. Πόσο διαφορετικά ήταν τα ιδιωτικά νοσοκομεία από τα δημόσια, χαμογελαστό προσωπικό, ευγενική ατμόσφαιρα, κομψή εσωτερική χώρη. Καμία ξεφλουδισμένη μπογιά, καμία καθαρίστρια με βρώμικη σφουγγαρίστρα που να σου ζητά να σηκώσει τα πόδια, καμία άσχημη μυρωδιά. Τη ζήτησαν, απολογητικά, να περιμένει 5 λεπτά. Η Βέρα Ιβάνοβνα κάθισε σε έναν μαλακό δερμάτινο καναπέ, άνοιξε το περιοδικό που βρισκόταν στο τραπεζάκι και τότε άκουσε μια γνωστή φωνή. «Περάστε, παρακαλώ, Λεωνίτ Κωνσταντίνοβιτς». «Σας περιμένουν ήδη», έλεγε χαμογελώντας η Τάσα. Η Τάσα, με λευκή ιατρική ποδιά που τόνιζε τη χρυσαφένη απόχρωση του δερματός της. Τι σύμπτωση, η Βέρα Ιβάνοβνα είχε κλείσει ραντεβού ακριβώς στην κλινική όπου εργαζόταν η νύφη της. Και, για κάποιο λόγο, η Βέρα Ιβάνοβνα δεν ήθελε η Τάσα να την προσέξει εκείνη τη στιγμή. Έκρυψε βιαστικά το πρόσωπό της πίσω από το περιοδικό και παρακολουθούσε προσεκτικά τη συμπαθητική νεαρή νοσηλεύτρια. Η Τάσα αντάλλαξε 2 κουβέντες με μια συνάδελφο στη ρεσεψιόν, υπέγραψε σε κάτι χαρτιά. Και τότε από ένα γραφείο βγήκε ένας γιατρός, όμορφος, ψηλός, επιβλητικός άντρας. Ο τρόπος που κοιτούσε την Τάσα στη Βέρα Ιβάνοβνα δεν άρεσε καθόλου. Καθόλου. Δεν έπαιρνε τα μάτια του από πάνω της, την κοίταζε με ανοιχτή λατρεία. Ήταν ξεκάθαρο, έτρεφε γαμαγιώτα, αυτήν έντονο συναίσθημα. Της είπε κάτι, εκείνη απάντησε και ο γιατρός χαμογέλασε. Φλερτάρι. Η Βέρα Ιβάνοβνα ένιωσε να δυσκολεύεται να αναπνεύσει. Τι ντροπή για το γιο της, πήρε μια ξεβράκωτη και τώρα κάνει ιστορίες στη δουλειά. Ο γιατρός πλησίασε την Τάσα, είπε πάλι κάτι. Το βλέμμα του δεν άφηνε αμφιβολία, ήταν μέχρι τα αυτιά ερωτευμένος. Ανεμόμυαλη χωριατοπούλα, δεν σταματά. Μόλις παντρεύτηκε και ήδη ψάχνει καλύτερη επιλογή. Η Τάσα απάντησε σύντομα και βιάστηκε να χαθεί στο διάδρομο. Ο άντρας την παρακολούθησε με τα μάτια μέχρι να εξαφανιστεί σε ένα γραφείο. Η σκηνή που είδε η Βέρα Ιβάνοβνα τη σόκαρε, μα από την άλλη, σχεδόν την ικανοποίησε. Άρα είχε δίκιο για την Τάσα. Φλερτάρει με γιατρό στη δουλειά. Μπράβο, σύζυγος, διάλεξε ο Γιούρι.
Μόνο πώς να το πει στο γιο της. Οποιαδήποτε μομφή για την αγαπημένη του γυναίκα την έπαιρνε εχθρικά. Δεν της άφηνε καν να πει λέξη εναντίον της Ντάσα. Ο υπέρηχος, παρεμπιπτόντος, έδειξε ότι όλα ήταν εντάξει. Η Βέρα Ιβάνοβνα χάρηκε, φυσικά. Αλλά πια την απασχολούσε άλλο ζήτημα: πώς να ανοίξει τα μάτια του γιού της. Πώς να τον σώσει από αυτή την άπλιστη, άπιστη γυναίκα. Ως μάνα όφιλε να κάνει κάτι. Και τώρα. Πήρε αμέσως τηλέφωνο το Γιούρι. Εκείνος ήταν ακόμη στη δουλειά. «Πώς είσαι?» αποφάσισε να ξεκινήσει πλαγίως. «Καλά». «Γιατί ρωτάς?» «Όλα καλά». «Τι συμβαίνει?» «Σήμερα ήμουν στην κλινική όπου δουλεύει η Ντάσα, έκανε υπέρηχο». «Με μένα όλα εντάξει?» «Αλλά δε γαμαγιώτα, αυτό». Βλέπες πως την κοίταζε ένας γιατρός εκεί. Την καταβρόχθιζε με τα μάτια. «Και», γέλασε ο Γιούρι. «Τέτοια γυναίκα έχω, είναι πανέμορφη. Φυσικό είναι να την κοιτάζουν οι άντρες. Εμένα μάλιστα με κολακεύει. Εγώ στη θέση σου δεν θα χαιρόμουν», δεν προσπάθησε πια να μαζέψει τα λόγια της η Βέρα Ιβάνοβνα. Η Ντάσα φλέρταρε μαζί του, του χαμογελούσε. «Δεν μπορείς να την εμπιστεύεσαι». «Μαμά», η φωνή του Γιούρι έγινε σκληρή, πάλι τα ίδια. «Η Ντάσα είναι ο μοναδικός άνθρωπος που μπορώ να εμπιστευτώ. Η σχέση μας έχει δοκιμαστεί από το χρόνο». «Κι εγώ», σάστησε η Βέρα Ιβάνοβνα. «Δηλαδή σε μένα δεν μπορείς να εμπιστευτείς?» «Εσένα μπορώ». «Αλλά τελευταία για σένα δεν είμαι σίγουρος», παραδέχτηκε ο Γιούρι. «Έχεις γίνει υπερβολικά εχθρική απέναντι στην ευτυχία μου». Πάλι αυτή η Ντάσα στάθηκε ανάμεσά τους. Μέσα στη Βέρα Ιβάνοβνα όλα έβραζαν από θυμό και πίκρα. Μα τι μπορούσε να κάνει? Τίποτα. Η ζωή θα έβαζε όλα στη θέση τους. Από εκείνη την ημέρα η Βέρα Ιβάνοβνα θεωρούσε την Ντάσα όχι μόνο χωριατοπούλα κυνηγό πλούσιου γαμπρού και τεμπέλα, αλλά και άπιστη σύζυγο. Και πώς αλλιώς? Η Βέρα Ιβάνοβνα είχε μάτια, είδε καθαρά το φλερτ με το γιατρό. Κάποτε ο Γιούρι θα το μάθαινε, θα καταλάβαινε ότι η μάνα του είχε δίκιο και τον περίμενε πόνος και απογοήτευση. Τα 65 γενέθλιά της η Βέρα Ιβάνοβνα αποφάσισε να τα γιορτάσει μεγαλοπρεπώς. Ο γάμος του γιου δεν έγινε όπως έπρεπε, μα η ψυχή της ζητούσε μεγάλη δεξίωση. Έκλεισε μεγάλη αίθουσα σε εστιατόριο, πλήρωσε πλούσιο δείπνο και κάλεσε μερικές δεκάδες καλεσμένους, παλιούς συναδέλφους και φίλους. Φυσικά κάλεσε και το γιο με την ύφη, παρότι, Θεός φυλάξει, δεν ήθελε καθόλου να τη βλέπει. Μα αν δεν καλούσε την Ντάσα, δεν θα ερχόταν και ο Γιούρι. Και θα άρχιζαν οι ερωτήσεις. Η γιορτή πήγε υπέροχα. Ο τελετάρχης διασκέδαζε τους καλεσμένους με αστεία παιχνίδια, οι σερβιτόροι έφερναν εγκαίρως τα νοστιμότατα πιάτα. Η Βέρα Ιβάνοβνα κοίταζε πότε την ύφη, σίγουρα ποτέ της δεν έχει βρεθεί σε τέτοιες γιορτές. Ας δει πως διασκεδάζουν οι κανονικοί άνθρωποι. Η Ντάσα φερόταν ήσυχα και πολύ σεμνά. Έμοιαζε να ντρέπεται. Αυτό χαροποίησε τη Βέρα Ιβάνοβνα. Να, η χωριάτισσα, ας νιώσει άβολα σε αξιοπρεπή κοινωνία. Καλά της κάνει. Ήρθε η ώρα των ευχών. Καλεσμένοι σηκώνονταν ένας-ένας και έλεγαν καλά λόγια για τη Βέρα Ιβάνοβνα, επενούσαν τα επαγγελματικά της κατορθώματα, την ικανότητά της στη φιλία, το δυνατό της χαρακτήρα. Εκείνη έλειωνε από ευχαρίστηση. Ήταν όμορφο να βλέπεις πως οι δικοί σου άνθρωποι αναγνωρίζουν την αξία σου. Και μετά ήρθε η σειρά του γιού της. Σηκώθηκε μαζί με την Ντάσα. Η Βέρα Ιβάνοβνα τον κοίταζε και συγκινούνταν. Τι όμορφος που ήταν, σαν ηθοποιός του Χόλιγουντ. Και πόσο του πήγαινε εκείνο το σακάκι, το πουκάμισο στο χρώμα της λεβάντας. Ο Γιούρι είπε λόγια τρυφερά για την αγάπη του προς τη μητέρα του, πρόσθεσε πως του είχε κάνει τόσα, άφησε έναν φάκελο με δώρο στο δίσκο που του έτεινε ο τελετάρχης, και μετά είπε κάτι που έκανε όλους τους καλεσμένους, μαζί και τη Βέρα Ιβάνοβνα, να αναφωνήσουν έκπληκτοι. Και το πιο μεγάλο μας δώρο θα το πάρεις το Μάρτιο, όταν έρθεις να μας υποδεχτείς στο μεευτήριο. Για λίγα δευτερόλεπτα τα λόγια δεν έμπαιναν στο νου των ανθρώπων. Μετά ακούστηκε ένα κοινό «Αχ», ύστερα χειροκροτήματα. Έπεσαν συγχαρητήρια. Κάποιοι βούρκωσαν.
Η Ντάσα κατέβασε ντροπαλά τα μάτια. Ο Γιούρι την αγκάλιασε ενθαρρυντικά από τους ώμους. Μόνο η Βέρα Ιβάνοβνα καθόταν με πέτρινο πρόσωπο. Στο μυαλό της τριφογύριζαν σκοτεινές σκέψεις. Το Μάρτιο, άρα η Ντάσα είναι ήδη στη μέση της εγκυμοσύνης, σκέφτηκε. Γαμαγιώτα, αυτό φοράει τελευταία φαρδιές μπλούζες και κρύβει την κοιλιά. Και ο Γιούρι δεν μου είπε τίποτα. Μόνο τώρα, μπροστά σε όλους. Αντί για χαρά ότι θα είχε εγγονάκι, που τόσο καιρό ονειρευόταν, ένιωσε ένα πικρό, δυσάρεστο συναίσθημα. Ήταν σαν να την είχε διαγράψει ο γιος της από τη ζωή του, σαν να την είχε βάλει σε δεύτερο ρόλο. Και όλα εξαιτίας ποιας? Εξαιτίας της χωριατοπούλας που, έγκυος κιόλας, φλερτάρει με γιατρούς στη δουλειά. Αργότερα, η Βέρα Ιβάνοβνα μετάνιωσε για την πράξη της. Τη δικαιολογούσε στον εαυτό της με το σοκ από την είδηση και με το κρασί που είχε πιει. Φυσικά δεν έπρεπε να πετάξει έτσι τις υποψίες της μπροστά σε όλους. Καλύτερα να μιλούσε με το γιο της ιδιαιτέρως. Μα ο μικρομετώνο, τι έγινε. Όταν τα πνεύματα κάπως ηρέμησαν, η Βέρα Ιβάνοβνα σηκώθηκε και ρώτησε. «Γιούρα, είσαι σίγουρος ότι το παιδί είναι δικό σου?» Εκείνη τη στιγμή μπροστά στα μάτια της στεκόταν καθαρά η σκηνή στην κλινική, ο γιατρός να καταβροχθίζει την Τάσα με ερωτευμένο βλέμμα και εκείνη να του χαμογελάει γοητευτικά. Ανάμεσά τους έπεφταν σπίθες. Τι άλλο να σκεφτεί η Βέρα Ιβάνοβνα? Ο τελετάρχης προσπάθησε να το γυρίσει σε αστείο και κάπως τα κατάφερε, οι καλεσμένοι γέλασαν. Μα το πρόσωπο του Γιούρι πέτρωσε. Στα μάτια του πάγωσαν πόνος και απογοήτευση. Χλώμιασε. Η Ντάσα πρώτα κοκκίνησε μέχρι τις ρίζες των μαλλιών. Έπειτα γύρισε και βγήκε από την αίθουσα χωρίς να κοιτάξει πίσω. Ο Γιούρι, ρίχνοντας τη μητέρα του ένα βλέμμα γεμάτο πίκρα, έτρεξε πίσω από τη γυναίκα του. Η Βέρα Ιβάνοβνα κατάλαβε, τώρα ο γιος της είχε θυμώσει πραγματικά. Και η ίδια είχε ήδη συνειδητοποιήσει ότι δεν έπρεπε να κάνει αυτή την ερώτηση. Δεν ήταν δουλειά των άλλων να ξέρουν τι γίνεται στην οικογένειά τους. Και ο Γιούρι. Τόσος κόσμος άκουσε ότι η γυναίκα του τον απατά. Τον ξεφτύλισε. Οι καλεσμένοι, ωστόσο, φέρθηκαν σαν να μην συνέβη τίποτα. Συνέχισαν να διασκεδάζουν, να τραγουδούν, να συμμετέχουν στα παιχνίδια. Όλοι προτίμησαν να προσπεράσουν τη δύσκολη στιγμή, να μην χαλάσουν τη γιορτή. Μόνο μία φίλη στάθηκε δίπλα στη Βέρα Ιβάνοβνα. Πρόσφατα ο γιος της είχε χωρίσει και η πρώην ύφη είχε πάρει τη μισή περιουσία, ενώ δεν άφηνε κάτι πεθερά να βλέπει τα εγγόνια. «Μακάρι να είχα κι εγώ τότε το θάρρος σου», έλεγε η φίλη, αγκαλιάζοντας τη Βέρα Ιβάνοβνα. «Πονάει, αλλά πρέπει να τα λέμε. Και τώρα, πώς θα τα ξαναβρεις με το γιο σου?» «Θα με συγχωρέσει», είπε η Βέρα Ιβάνοβνα, σαν να ήθελε να το πιστέψει. «Είναι παιδί μου. Η μάνα πάντα συγχωρείται». Μα ο Γιούρι, όπως φάνηκε, δεν σκόπευε να τη συγχωρέσει. Η Βέρα Ιβάνοβνα τον έπαιρνε τηλέφωνο ξανά και ξανά, εκείνος έριχνε τις κλήσεις. Και μετά, σαν να την έβαλε στη μαύρη λίστα, ούτε καν χτυπούσε. Να πάει στο σπίτι του δεν τολμούσε, παρότι είχε κλειδιά. Κάτι μέσα της την κράταγε. Πέρασαν 2 μήνες. Η Βέρα Ιβάνοβνα δεν έβρισκε θέση. Της έλειπε ο γιος της. Ήθελε να ακούσει τη φωνή του, να δει τα αγαπημένα του μάτια. Της έλειπαν οι ζεστές τους κουβέντες, οι βόλτες τους. Μετανίωνε για το περιστατικό στα γενέθλια, γιατί να βγάλω τα άπλυτα στη φόρα. Μα για την Τάσα δεν άλλαξε γνώμη. Αντίθετα, πίστηκε ακόμη περισσότερο, το παιδί δεν είναι του Γιούρα. Φοβάται μην αποκαλυφθεί και γαμαγιώτα, αυτό δεν τον αφήνει να μιλήσει με τη μάνα του. Η Βέρα Ιβάνοβνα θα του τα έλεγε όλα. Θα του έλεγε τι είδε. Θα καταλάβαινε πως οι υποψίες της δεν ήταν από το πουθενά. Και θα αμφέβαλε και εκείνος. Μόνο που ο Γιούρι ύψωσε γύρω από τη μικρή του οικογένεια ένα όρατο τείχος και δεν άφηνε τη μητέρα να περάσει, τη μητέρα που ήταν κάποτε ο πιο αγαπημένος άνθρωπος στον κόσμο του. Η Βέρα Ιβάνοβνα δεν είχε νιώσει ποτέ τόσο οξυμένα τη μοναξιά. Την πίεζε σαν βάρος στο στήθος. Αισθανόταν εγκαταλειμμένη, άχρηστη. Σαν να τη συνέβαινε κάτι, κανείς δεν θα το πρόσεχε. Και τότε, μια μέρα, ο Γιούρι ήρθε μόνος του. Χωρίς τηλεφώνημα,
χωρίς προειδοποίηση. Άνοιξε με το κλειδί του και μπήκε στο χολ σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Εκείνη τη στιγμή η Βέρα Ιβάνοβνα καθόταν με το κέντημά της μπροστά στην τηλεόραση. Η εικόνα που έφτιαχνε έβγαινε υπέροχη. Μα θα προτιμούσε να κεντάει μια βρεφική κουβερτούλα, να ετοιμάζεται για τον ερχομό του εγγονού, αν ήταν σίγουρη πως ήταν πραγματικά παιδί του γιού της. Η ξαφνική εμφάνιση του Γιούρι την ταρακούνησε και τη γέμισε χαρά. Πετάχτηκε όρθια, το κέντημα έπεσε στο πάτωμα. Ο γιος της έδειχνε ήρεμος και αποφασιστικός, τόσο ενήλικος πια, τόσο άντρας. Πόσο της είχε λείψει. «Γιούρα! Ήρθες», φώναξε η γυναίκα και πήγε να τον αγκαλιάσει. Εκείνος έκανε στην άκρη. «Η Ντάσα είναι στη δουλειά», είπε ψυχρά. «Μαμά, πρέπει να μιλήσουμε». «Πολύ σοβαρά». «Για το περιστατικό στα γενέθλιά μου και εγώ το μετανιώνω», πρόλαβε να πει η Βέρα Ιβάνοβνα. «Αλλά μπορείς να έρθεις τώρα μαζί μου σε εσάς?» «Να ζητήσω συγγνώμη από την Ντάσα». Η Βέρα Ιβάνοβνα άνοιξε διάπλατα τα μάτια. «Από αυτήν?» «Εγώ δεν φταίω. Εγώ ήθελα να σου πω την αλήθεια για τη γυναίκα σου. Ξέρεις, την είδα». «Άρα τίποτα δεν κατάλαβες», την έκοψε ο Γιούρι. Στο βλέμμα του υπήρχε πίκρα. «Καθόλου». «Όχι, εσύ δεν κατάλαβες», πετάχτηκε εκείνη. «Την έπιασα στα πράσα. Η Ντάσα φλέρταρε με έναν γιατρό. Και ήταν ο Αντρέι Παυλόβιτς, έτσι δεν το λένε». Ο Γιούρι την κοίταξε ακίνητος. «Δηλαδή ξέρεις πως λένε τους εραστές της», είπε, σχεδόν ψιθυριστά. «Τι εραστές?» Η Βέρα Ιβάνοβνα δεν καταλάβαινε πια τίποτα. Ο Γιούρι αναστέναξε. «Φτιάξε τσάι», είπε ξαφνικά, καθίζοντας στον καναπέ. «Θα μιλήσουμε πολύ. Πρέπει να μάθεις πολλά». Η Βέρα Ιβάνοβνα, μηχανικά, πήγε στην κουζίνα. Και όταν έφερε τα φλιτζάνια, ο Γιούρι άρχισε να μιλά. Άρχισε από τη στιγμή που, στο 4ο έτος, τους έφεραν στην ομάδα έναν καινούριο φοιτητή, το Σεργέη. Ο Σεργέη διάβαζε χάλια, αυτό ήταν το πιο ήπιο που μπορούσε να πει κανείς. Είχε μόλις επανέλθει μετά από διαγραφή, οι γονείς του είχαν τακτοποιήσει την επιστροφή του. Έτσι ήταν 2 χρόνια μεγαλύτερος από τους συμφοιτητές του. Από την πρώτη στιγμή τράβηξε την προσοχή του καλά αναθρεμμένου Γιούρι. Είχε έναν ελεύθερο τρόπο να μιλάει, να κινείται, να υπάρχει. Μασούλαγε τσίπ στο μάθημα χωρίς να νοιάζεται για τις παρατηρήσεις. Αντιμιλούσε στους καθηγητές, απαντούσε στο τηλέφωνο στη διάρκεια της διάλεξης, μπορούσε να μαζέψει τα πράγματά του και να φύγει από το αμφιθέατρο στη μέση του μαθήματος. Και φυσικά έκανε κοπάνες. Μερικές φορές εξαφανιζόταν εβδομάδες, μετά εμφανιζόταν αδυνατισμένος και παραμελημένος. Με τους υπόλοιπους δεν πολύ μιλούσε. Όλο του το ύφος έλεγε: «Είστε πολύ μικροί για να κάνετε παρέα μαζί μου». Έμοιαζε να έχει μια ζωή γεμάτη γεγονότα. Όλο κάποιος τον έπαιρνε τηλέφωνο και από τα μισά λόγια καταλάβαινες. Ο Σεργέη γυρνούσε σε πάρτι, σε κλαμπ, ταξίδευε. Ο Γιούρι τον ζήλευε λίγο. Ακόμα και το περπάτημά του ήταν αλλιώτικο, ελεύθερο, χαλαρό. Ο ίδιος ο Γιούρι, αντίθετα, ζούσε μια ζωή μέσα σε πλαίσια που είχε χαράξει η μητέρα του. Εκείνη του είχε μάθει πως έτσι πρέπει να συμπεριφέρονται οι ευγενικοί, σωστοί άνθρωποι. Και ο Γιούρι προσπαθούσε. Μα κοιτώντας το Σεργέη, ξαφνικά κατάλαβε πως μπορείς να ζεις κι αλλιώς. Τι είχε ο Γιούρι? Σχολή, σπίτι, λίγη δουλειά στο ίντερνετ, καμία έξοδο με συμφοιτητές για σινεμά ή bowling, σπάνια ραντεβού με ντροπαλές κοπέλες που μετά από λίγο παρίσταναν τις απρόσιτες βασίλισσες, καλά κορίτσια από καλές οικογένειες, όλες ίδιες. Μόνο καμιά φορά έβρισκε ενδιαφέρον σε βιβλία. Αυτά ήταν τα γκρίζα του καθημερινά. Ο Σεργέη, αντίθετα, έμοιαζε να ζει μια ζωή πιο γεμάτη και φωτεινή. Όχι εκείνη που του είχαν επιβάλει, αλλά εκείνη που είχε διαλέξει ο ίδιος. Και τότε, στα 21 του, ο Γιούρι ένιωσε ξαφνικά σαν έφηβος. Σαν να έπρεπε να αλλάξει κάτι τώρα. Δεν ήθελε πια να ζει με ξένους κανόνες. Του είχε γίνει αφόρητο να σέρνεται ως υπόδειγμα φοιτητής.
Η νεότητα περνάει και εκείνος δεν είχε ζήσει τίποτα πραγματικά έντονο. Μετά το πανεπιστήμιο δουλειά. Ύστερα γάμος. Μετά παιδιά. Αυτό το σενάριο είχε σχεδιάσει η μητέρα του. Και μέσα σε αυτό δεν υπήρχε θέση για περιπέτειες, για τρέλα, για γέλια, για τη ζωή. Σύντομο ο Σεργέη έγινε πρότυπο. Ο Γιούρι άρχισε να αντιγράφει τον τρόπο που μιλούσε, τις κινήσεις του, μερικές φορές χωρίς να το συνειδητοποιεί. Μια μέρα τόλμησε τόσο, που απάντησε αγενώς σε καθηγητή που του έκανε παρατήρηση. Το αμφιθέατρο έμεινε άφωνο. Κανείς δεν περίμενε τέτοια συμπεριφορά από τον καλό Γιούρι. Η ομάδα τους ήταν η καλύτερη στη σχολή, η πιο δυνατή. Ο Σεργέη γύρισε και τον κοίταξε προσεκτικά. Στα μάτια του πέρασε ένα φανερό ενδιαφέρον. Μάλιστα, του έκλεισε το μάτι. Στο διάλειμμα τον πλησίασε. «Εσύ δεν είσαι άσχημος», είπε, τραβώντας επίτηδες τις λέξεις. «Όχι σαν τους άλλους, αγέλη από πρόβατα. Τους πατάνε και αυτοί σωπαίνουν». «Εγώ δεν είμαι από αυτούς», είπε ο Γιούρι, χαρούμενος που τον επένεσε το ειδωλό του. «Με σένα θα χιπλάκα», ο Σεργέη το χτύπησε στον ώμο. «Έλα σήμερα το βράδυ στο κλαμπ Βέστα. Εκεί αράζουμε συχνά με τους δικούς μου». Και φυσικά ο Γιούρι πήγε. Ήθελε να αγγίξει, έστω λίγο, εκείνη τη ζωή που ζούσε ο νέος συμφοιτητής του. Ο Σεργέη ήταν σαν οδηγός σε έναν άγνωστο, θαυμαστό κόσμο. Την ίδια μέρα, οι παλιοί του φίλοι τον κάλεσαν σινεμά, έπαιζε καινούρια ταινία της Μάρβελ. «Μπορεί και να γνωρίσουμε καμιά κοπέλα», είπε ο παχουλός, «γυαλάκια σβάνια». Αλλά ο Γιούρι καταλάβαινε, με αυτή την παρέα δεν θα του συνέβαινε τίποτα. Με το Σεργέη ήταν αλλιώς. Και ανάμεσα σε σινεμά και κλαμπ, διάλεξε χωρίς δισταγμό το δεύτερο. Δεν ήταν πως ο Γιούρι δεν είχε πάει ποτέ σε νυχτερινά κλαμπ, αλλά σπάνια. Και, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν του άρεσαν. Σκοτάδι, αποπνικτική ατμόσφαιρα, καπνός, μουσική που βαράει, συνοστισμός, και ο ίδιος δεν ήταν τύπος του χορού. Είχε πάει με φίλους του μερικές φορές, για να γνωρίσει κοπέλες, μα οι κοπέλες προτιμούσαν άλλους, σαν το Σεργέη και την παρέα του, χαλαρούς, σίγουρους, θρασείς, αποφασιστικούς. Και εκείνο το βράδυ, ο Γιούρι ένιωσε ακριβώς έτσι. Η παρέα του Σεργέη το δέχτηκε σαν δικό τους. Πρώτα ήπιαν. Μετά βγήκαν στην πίστα. Κάπως εμφανίστηκαν δίπλα τους όμορφες κοπέλες. Με το Σεργέη κοντά το Γιούρι αισθανόταν μάτσο. Δεν σκεφτόταν κάτι να πει, τα λόγια έβγαιναν μόνα τους. Οι κοπέλες τον άκουγαν, τον θαύμαζαν, άνοιγαν την καρδιά τους. Ήταν υπέροχο. Προς το ξημέρωμα ο Γιούρι ένιωσε εξαντλημένος. Και οι φίλοι του Σεργέη σαν ακουράστηκαν. Και τότε ένας από τους τύπους έβγαλε από τη τσέπη του ένα σακουλάκι. «Αυτό είναι για να ξαναγεμίσουμε ενέργεια», είπε στον έκπληκτο Γιούρι. Οι άλλοι δεν χρειάζονταν εξήγηση, φαινόταν πως τους ήταν γνώριμο. «Μη φοβάσαι», είπε ο Σεργέη. «Φυτικά συστατικά. Καμία χημεία. Φυσικό προϊόν. Πρέπει να πάρουμε μία ανάσα. Η βραδιά είναι ακόμα στη μέση και εμείς ήδη ξεφουσκώσαμε. Κρίμα». Οι τύποι άρχισαν να μασουλάνε κομματάκια ξεραμένο χόρτο. Ο Γιούρι τους μιμήθηκε. Καταλάβαινε τι κάνει και φοβόταν. Αλλά πώς να αρνηθεί μπροστά σε όλους. Θα ήταν αγένεια και, κατά κάποιον τρόπο, όχι αντρικό. Μετά από λίγη ώρα ο Γιούρι ένιωσε ένα απίστευτο κύμα δύναμης. Ένιωθε σαν ήρωας ταινίας, όμορφος, σίγουρος, δυνατός, ικανός για τα πάντα. Να σκαρφαλώσει σε στέγη πολυκατοικίας. Να ανέβει στον τοίχο. Όλα έμοιαζαν δυνατά. Κι ύστερα το μυαλό του σκοτίνιασε. Ξύπνησε σε ένα γκαράζ, πάνω σε ένα φουσκωτό στρώμα. Δίπλα του, σκεπασμένη με κουβέρτα, κοιμόταν μια όμορφη κοπέλα, προφανώς είχε πιει περισσότερο. Γύρω κοιμούνταν κι άλλοι νέοι, αγόρια και κορίτσια, ανάμεσά τους και ο Σεργέη. Άλλος σε παλιό καναπέ, άλλος σε στρώμα σαν το δικό του, άλλος κατευθείαν στο πάτωμα. Πώς βρέθηκαν εκεί? Τι έγινε πριν? Ο Γιούρι δεν θυμόταν τίποτα. Το κεφάλι του βούιζε.
Μπροστά στα μάτια του όλα γύριζαν. Στο λαιμό του ανέβαινε ναυτία. Χθες ήταν ωραία. Πολύ ωραία. Και πολύ διασκεδαστικά. Τώρα, μάλλον, ερχόταν το τίμημα. Μα ο Γιούρι ήταν έτοιμος να το πληρώσει για μια τόσο φωτεινή, αξέχαστη νύχτα. «Ξύπνησες, μπρο», βράχνιασε ο Σεργέη, γυρίζοντας από την άλλη. Τέλεια. Χθες ξαφνικά έπεσες ξερός. Λέγαμε μήπως να φωνάξουμε ασθενοφόρο. Αλλά είσαι εντάξει, μάγκας. Συνήλθες. Και από εκείνη τη μέρα ο Γιούρι άρχισε να κάνει παρέα με τον Σεργέη και τους φίλους του. Ήταν μια αίσθηση τελείως καινούρια. Ο Γιούρι ένιωθε πιο σίγουρος, έμαθε να στέκεται πιο ελεύθερα. Πολλά πράγματα που πριν του φαίνονταν σημαντικά, τώρα δεν είχαν καμία αξία, όπως η ιδέα του κόκκινου διπλώματος και της μεταπτυχιακής πορείας. Πριν ο Γιούρι ντρεπόταν να μιλήσει σε κοπέλες, δεν ήξερε πώς να φερθεί, κοκκίνιζε. Τώρα, με τον Σεργέη και την παρέα του, γνώριζε κοπέλες εύκολα, για μια νύχτα, το πολύ 2. Έκανε ο μικρόν με τόνο τι έβλεπε να κάνουν οι άλλοι. Και, ναι, το ποτό έπαιζε ρόλο. Και όχι μόνο το ποτό. Πάντα κάποιος στην παρέα είχε κάτι ενδιαφέρον. Αυτό έκανε τον κόσμο πιο φωτεινό, τις αισθήσεις πιο έντονες, τα συναισθήματα πιο ζωντανά. Με τους φίλους της παλιάς του ζωής ο Γιούρις σχεδόν δεν μιλούσε πια. Τι ήξεραν αυτοί από πραγματική διασκέδαση? Άχρηστοι. Το μόνο που τους ένοιαζε ήταν η εξεταστική που πλησίαζε. Ο Γιούρι είχε κολλήσει με την άνεση του Σεργέη, που δεν αγχωνόταν καθόλου για σπουδές. Είχε άλλα σχέδια, πιο ενδιαφέροντα. Ο Σεργέη ετοίμαζε μια μεγάλη πρωτοχρονιάτικη βραδιά στο εξοχικό των γονιών του. Φυσικά ο Γιούρι ήταν καλεσμένος και ανυπομονούσε. Το μόνο που χάλαγε το κέφι ήδη ήταν η μητέρα του. Οι συνεχείς νουθεσίες της, οι γκρίνιες της, οι συμβουλές της. Παλιά δεν είχε καταλάβει πόσο βαριά και ενοχλητική ήταν. Πόσο τον ερέθιζε η φωνή της, σαν κλώσσα που κακαρίζει. Μερικές φορές έπιανε τον εαυτό του να σκέφτεται πώς, για να σταματήσει αυτό το κύμα ηθικολογίας, θα μπορούσε να σηκώσει χέρι στη μάνα του. Και μια μέρα, παραλίγο να το κάνει. Σήκωσε το χέρι του. Για μια στιγμή στα μάτια της μάνας του πέρασε τρόμος, έπειτα απορία. Εκείνη την ημέρα το σώμα του Γιούρι πονούσε ολόκληρο, το κεφάλι του έσπαγε. Την προηγούμενη νύχτα είχε περάσει καλά, στο κλαμπ με τους φίλους του, κάποιος είχε φέρει κάτι καινούριο. Το αποτέλεσμα ήταν εκπληκτικό, αλλά το πρωί ο Γιούρι ένιωθε σαν να διαλύεται σε κομμάτια. Και εκεί η μάνα του με τις αιώνιες συμβουλές και παραλίγο να εκραγεί. Άλλο πρόβλημα ήταν τα χρήματα. Παλιά ο Γιούρι κέρδιζε μόνος του, φτιάχνοντας ιστοσελίδες για εταιρείες, και η μητέρα του δεν τσιγκουνεφόταν, του έδινε που και που χαρτζηλίκι. Δεν είχε έλλειψη. Δεν ήταν, βέβαια, πλούσιος, αλλά και φτωχός δεν ένιωθε. Τώρα όμως δεν είχε ούτε χρόνο, ούτε δύναμη, ούτε διάθεση να δουλέψει. Και η μητέρα του έκοψε αποφασιστικά τη χρηματοδότηση, έδινε χρήματα μόνο για τη διαδρομή ως το πανεπιστήμιο. Με αυτά δεν γινόταν να ξεσαλώσεις. Και ο Γιούρι χρειαζόταν λεφτά, η διασκέδαση κόστιζε. Κάποια στιγμή βρήκε λύση. Από παιδί ήξερε ότι η μητέρα του έκρυβε ένα κουτί με χρυσά κοσμήματα στο πάνω ράφι της ντουλάπας με τα λευκά. Τι δεν είχε μέσα? Βραχιόλια, αλυσίδες, σκουλαρίκια, μενταγιόν, κρεμαστά, ακόμη και ρολόι. Η μητέρα του λάτρευε τα κοσμήματα. Και ο Γιούρι, χωρίς τύψεις, άπλωσε το χέρι σίγμα, εκείνον το θησαυρό. Σύντομα στο κοντινό ενεχειροδανιστήριο τον ήξερα με το μικρό του. Παράξενο, μα τότε δεν ένιωθε καμία ενοχή. Το μόνο σημαντικό ήταν να βρει χρήματα, γιατί τα χρήματα σήμαιναν συνέχιση της ανέμελης ζωής. Ο εγκέφαλός του, προφανώς, είχε ήδη αρχίσει να χαλάει. Τότε δεν το καταλάβαινε. Δεν μετάνιωνε. Δεν φοβόταν. Την εξεταστική, φυσικά, την τίναξε στον αέρα. Για την ακρίβεια, δεν εμφανίστηκε σε ούτε μία εξέταση, όπως και Σεργέη. Η μητέρα του το έμαθε και έκανε άλλο ένα σκάνδαλο, και αυτό τελείωσε το κουμπί που έλειπε για να σπάσει ο Γιούρι. Σήκωσε πάλι το χέρι του, και θα την είχε χτυπήσει στο πρόσωπο αν εκείνη δεν προλάβαινε να σκύψει.
Η Βέρα Ιβάνοβνα χλώμιασε, έκρυψε το πρόσωπό της στα χέρια και ξέσπασε σε κλάματα. Ο Γιούρι πρώτη φορά την έβλεπε να κλαίει έτσι. Μα ούτε αυτό το ξύπνησε. Περίμενε να φύγει εκείνη για το μαγαζί και τρύπωσε στο δωμάτιό της, εκεί όπου βρισκόταν πάντα το κουτί. Ήθελε να προλάβει το ενεχειροδανιστήριο πριν κλείσει. Χρειαζόταν χρήματα για το βράδυ. Έπρεπε να ξεσκάσει, να πετάξει από πάνω του την ένταση, να ξεχάσει. Όλα γύρω του τον ενοχλούσαν αφόρητα. Μόνο που τον περίμενε έκπληξη, η μητέρα του είχε ανακαλύψει την κλοπή και είχε κρύψει αλλού το κουτί. Ο Γιούρι τότε αναποδογύρισε το σπίτι. Πέταξε βιβλία από τα ράφια, άδειασε συρτάρια και ντουλάπια, έψαξε ακόμη και στα ντουλάπια της κουζίνας. Τίποτα. Το κουτί είχε εξαφανιστεί. Μέσα στην οργή του έσπασε μερικά πιάτα και όρμησε έξω, από το διαμέρισμα που άρχισε να του μοιάζει με φυλακή. Πήγε στον γκαράζ του Σεργέη. Εκείνος ξάπλωνε, από το χθεσινό πάρτι, δεν ήταν σε καλή κατάσταση. Ο Γιούρι υποψιαζόταν ότι και ο ίδιος έδειχνε το ίδιο άθλια. Του τα είπε όλα. Δεν έχει χρήματα, δεν αντέχει στο σπίτι, η μητέρα του δεν τον αφήνει ούτε να αναπνεύσει. Και ποιο είναι το πρόβλημα? «Μείνε εδώ στο γκαράζ», είπε ο Σεργέη. «Είναι η κατοικία μου. Οι γονείς δεν πατάνε εδώ χρόνια. Μείνε όσο θες. Για τα λεφτά έχω μια ιδεούλα». Ιδεούλα ήταν να διαρρήξουν το κοντινό μπακάλικο. Έκλεινε στις 7, το φύλαγε ένας γέρος. Ο Σεργέη θα τον απασχολούσε και ο Γιούρι θα άδειαζε την αποθήκη, ρύζια, ζυμαρικά, λουκάνικα, κονσέρβες, ποτά. Όλα έμπαιναν σε μια τεράστια καρότσάντα που του έδωσε ο πονηρός συμφοιτητής. Μετά τα πήγαν σε έναν τύπο, σε ένα διαμέρισμα. Εκείνος τους μέτρησε μερικά χαρτονομίσματα. Ο Γιούρι κατάλαβε ότι ο Σεργέη το έκανε αυτό όχι πρώτη φορά. Και σκέφτηκε. Τι σημασία έχει? Τώρα έχουμε χρήματα για το βράδυ. Κι ήρθε το βράδυ. Ο Γιούρι έμεινε στον γκαράζ περίπου μια εβδομάδα. Έπινε πολύ. Ένιωθε συνεχώς άρρωστος. Η νέα του ζωή άρχισε να μην του αρέσει, μα και πίσω στην παλιά δεν μπορούσε πια να γυρίσει. Κάποια στιγμή σταμάτησε να καταλαβαίνει τι γίνεται. Κι ύστερα, ξαφνικά, βρέθηκε σε μια στάση λεωφορείου, κάπου στην άκρη της πόλης. Πώς έφτασε εκεί? Γιατί δεν είχε ούτε δεκάρα στην τσέπη. Γιατί έτρεμε τόσο πολύ. Γιατί δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Δεν είχε δύναμη ούτε να σκεφτεί. Ξάπλωσε στο παγκάκι και αποφάσισε, όμικρον με τόνο, τι γίνει. Ηθικά ήταν έτοιμος ακόμη και για το χειρότερο, για το θάνατο. Και, παραδόξως, αυτό δεν τον τρόμαζε. Έκανε κρύο. Έριχνε χιονόνερο. Ένας διαπεραστικός άνεμος το χτυπούσε. Ο κόσμος είχε κλειστεί στα σπίτια του. Σωτηρία δεν υπήρχε. Και ποιος θα βοηθούσε έναν βρώμικο, κουρελιασμένο τύπο? Ακριβώς έτσι έμοιαζε ο Γιούρι, σαν άστεγος, και το ήξερε. Θα πούν, μεθύσι είναι, κοιμάται. Θα περάσουν από δίπλα. Και ο ίδιος θα έκανε μάλλον το ίδιο. Και τότε συνέβη ένα θαύμα. Πάνω του έσκυψε ένα όμορφο, νεανικό πρόσωπο. Ανησυχημένα μάτια. Φωνή τρεμάμενη. Η κοπέλα έμοιαζε τόσο καθαρή, τόσο ευγενική, ειδικά δίπλα στις γυναίκες που έκανε παρέα ο Σεργέη τους τελευταίους μήνες. «Είστε καλά?» ρώτησε. «Να καλέσω ασθενοφόρο?» Ο Γιούρι ψέλισε κάτι ακατάληπτο. Η κοπέλα έβγαλε αμέσως το τηλέφωνο από την τσέπη του παλτού της και κάλεσε ασθενοφόρο. Ενώ περίμεναν, του μέτρησε το σφιγμό. Στο πρόσωπό της φάνηκε τρόμος. Ο Γιούρι κατάλαβε ότι ήταν άσχημα. Το ήξερε ήδη. Όλος ο κόσμος γύρω του άρχισε να σκοτεινιάζει. Μόνο το πρόσωπο αυτού του αγγέλου τον κρατούσε να μην βουλιάξει στο κενό. Παρά τον πόνο, την αυτία και τη ζάλη, ήθελε να την κοιτάζει. Ήθελε να χαθεί μέσα στα καλά της μάτια. Το ασθενοφόρο ήρθε γρήγορα. Τον σήκωσαν και τον έβαλαν μέσα. Όλο αυτό το διάστημα η κοπέλα κρατούσε το χέρι του και του έλεγε λόγια παρηγορητικά.
και, προς απερίγραπτη χαρά του Γιούρι, μπήκε μαζί του στο ασθενοφόρο. Στο νοσοκομείο τον έφεραν πίσω, με το ζόρι. Ο γιατρός που πέρασε επίσκεψη τον κοίταξε αυστηρά και του είπε ευθέως: «Όλη σου τη ζωή πρέπει να προσεύχεσαι, γαμαγιώτα, αυτή την κοπέλα. Σου έσωσε τη ζωή. Άλλα 2 λεπτά και τέλος». Θαύμα. Ο Γιούρι ένευσε. Δεν μπορούσε ακόμη να μιλήσει. «Ποιον να ειδοποιήσουμε?» ρώτησε ο γιατρός. Ο Γιούρι κούνησε αρνητικά το κεφάλι. «Όχι τη μητέρα μου. Σε καμία περίπτωση. Δεν πρέπει να μάθει. Δεν θα το αντέξει. Θα πάθει έμφραγμα». «Έχεις δίκιο. Είσαι ενήλικος, αποφασίζεις εσύ. Και να ξέρεις, αν ξανασυμβεί, δύσκολα θα τη γλιτώσεις. Τώρα στάθηκες τυχερός. Χρειάζεσαι θεραπεία. Σοβαρή. Σκέψου τόσο είσαι εδώ». Ο Γιούρι σκέφτηκε και αρνήθηκε. Πίστεψε ότι θα το κουμαντάρει μόνος του. Απλώς θα πρόσεχε την ποσότητα. Πολλοί τα κάνουν αυτά, το έβλεπε κάθε μέρα. Αν ξέρεις μέτρο, δεν γίνεται τίποτα, έτσι δεν είναι. Ο Γιούρι ανυπομονούσε να βγει από το νοσοκομείο για να ξαναδεί τον Σεργέη και τους άλλους. Του έλειπε το γέλιο, η ανεμελιά, το «ξεχνιέμαι». Οι τοίχοι του νοσοκομείου τον έπνιγαν. Οι διαδικασίες τον εξουθένωναν. Κι όμως κανένας από τους νέους φίλους δεν ήρθε να το δει. Μόλις μπόρεσε, πήρε τηλέφωνο το Σεργέη και του είπε που βρίσκεται. Εκείνος το λυπήθηκε στο τηλέφωνο. Συμβαίνουν αυτά. Και του ζήτησε, αν γίνεται, να μην αναφέρει το όνομά του και να μην πει τίποτα για τους άλλους. Αλλά η κοπέλα από τη στάση ερχόταν. Ερχόταν πολλές φορές. Την έλεγαν Ντάσα. Και, όπως αποδείχτηκε, ήταν νοσηλεύτρια, γαμαγιώτα. Αυτό μπόρεσε να καταλάβει τόσο γρήγορα τι του συνέβαινε, να του μετρήσει σφιγμό, να καλέσει αμέσως ασθενοφόρο. Δεν προσπέρασε. Την πρώτη φορά ήρθε να μάθει αν πρόλαβα να το σώσουν. Όταν είδε πως ζει, αναστέναξε με ανακούφιση. Φαινόταν ότι πραγματικά φοβήθηκε. Εκείνη τη μέρα μίλησαν πολύ. Κάπως έτσι, ο Γιούρι της τα είπε όλα. Για το Σεργέη. Για τα κλαμπ. Για την εξεταστική που πέταξε. Για τη μάνα του. Για τα κοσμήματα που πήρε. Για το πως είχε γίνει ξένος, κακός, άδειος. Και μιλώντας κατάλαβε ο ίδιος πόσο φρικτή ήταν η ιστορία του. Ένιωθε ντροπή. Πίστευε ότι μετά από αυτά η Ντάσα θα σηκωνόταν και θα έφευγε. Οι αξιοπρεπείς άνθρωποι μένουν μακριά από τέτοιους σαν εμένα. Αλλά δεν έφυγε. Έμεινε μέχρι να τελειώσουν οι ώρες επισκεπτηρίου. Και μετά μίλησαν για άλλα, για ταξίδια, για πόλεις, για ζωή. Με την Ντάσα ήταν τόσο εύκολο. Τόσο ήσυχο. Ο Γιούρι την κοιτούσε, το όμορφο πρόσωπο, τη λεπτή φιγούρα, το χαμογελό της. Η Ντάσα ξανά ήρθε. Και ξανά. Και ένα απόγευμα του είπε για τη δική της ζωή. Είχε έρθει στην πόλη από ένα χωριό. Από πολύ φτωχή, πολύτεκνη οικογένεια. Πάντα διάβαζε καλά, πάντα προσπαθούσε. Είχε 2 όνειρα, να ξεφύγει από τη φτώχεια και να βοηθάει τους ανθρώπους. Και τα κατάφερε. Τελείωσε το κολέγιο. Δούλευε ως νοσηλεύτρια, δηλαδή βοηθούσε ανθρώπους κάθε μέρα. Και ο μισθός της επέτρεπε να μην αισθάνεται άπορη. Η Ντάσα ήταν περήφανη που ζούσε μόνη της, χωρίς να εξαρτάται από κανέναν. Δίπλα στην ιστορία της, η ιστορία του Γιούρι φαινόταν ακόμα πιο αποκρουστική. Εκείνη, χωρίς στήριξη, κόντρα στη μοίρα, με κόπο, με πείσμα, προχώρησε. Και εκείνος, έχοντας μια μάνα που πάντα το στήριζε, δεν άντεξε ούτε να τελειώσει τις σπουδές του. Σχεδόν πέθανε. Μόνος. Στη βροχή. Οι κουβέντες με την Ντάσα τον έκαναν να δει αλλιώς πολλά. Το γλέντι με την παρέα του Σεργέη δεν του φαινόταν πια τόσο ελκυστικό. Η Ντάσα, αντίθετα, τον τραβούσε σαν μαγνήτης. Κάθε φορά που έφευγε, δεν ήθελε να την αφήσει, να κοιτάζει αυτά τα μεγάλα γαλανά μάτια,
να ακούει τη φωνή της, να νιώθει το αγγίγμά της. Το πιο παράξενο ήταν ότι και εκείνη έμοιαζε να νιώθει κάτι παρόμοιο. Ο Γιούρι το έβλεπε, και αυτή ήθελε να μείνει λίγο ακόμη. Και απορούσε, τι μπορούσε να βρει μια τόσο καθαρή, τόσο όμορφη κοπέλα σε έναν άνθρωπο σαν κι αυτόν. Την πρώτη φορά τον είδε σαν σκυμμένο κουρέλι, που έτρεμε, που έκανε μετούς, βρώμικο και μισοπεθαμένο. Αυτό δεν προκαλεί αγάπη. Προκαλεί αηδία. Ίσως το λυπήθηκε. Ίσως απλώς δεν ήταν αδιάφορη. Ήρθε στο νοσοκομείο να δει αν ζει. Και δίσως μέσα της είδε κάτι που ούτε ο ίδιος δεν έβλεπε πια. Μετά το νοσοκομείο, ο Γιούρι γύρισε σπίτι. Η μητέρα του δεν έμαθε ποτέ ότι ήταν μια εβδομάδα στο νοσοκομείο. Νόμιζε πως είχε χαθεί, όπως συνέβαινε συχνά τότε. Με την Τάσα συνέχισαν να βγαίνουν, να μιλούν, να βλέπονται. Η παρουσία της τον έκανε να νιώθει καλύτερος. Πιο καθαρός. Ο Γιούρι καταλάβαινε, φυσικά, ότι μια τέτοια κοπέλα τραβάει τα βλέμματα. Το έβλεπε στους περαστικούς όταν περπατούσαν μαζί. Ακόμη και ο αρχίατρος της κλινικής όπου δούλευε η Ντάσα, ο Αντρέι Παυλόβιτς, της είχε προτείνει να βγαίνουν. Ο Γιούρι είχε δει αυτόν τον γιατρό όταν πήγε να τη συναντήσει μετά τη δουλειά. Κατάλαβε αμέσως, ο άνθρωπος ήταν ερωτευμένος. Επιτυχημένος, νέος, με σωστά χαρακτηριστικά, με αθλητικό σώμα, έξυπνος. Κι όμως η Ντάσα διάλεγε εκείνον, τον Γιούρι. Τον αποτυχημένο, που είχε σχεδόν διαγραφεί από το πανεπιστήμιο και είχε βρεθεί μισοπεθαμένο σε μια στάση. Αυτό δεν ήταν τίποτα λιγότερο από θαύμα. Και τότε ξαναφάνηκε ο Σεργέη. Πρότεινε να πάνε στο κλαμπ, να γιορτάσουν την ανάρρωση. Ο Γιούρι συμφώνησε. Προσπαθούσε να ξεκινήσει μια νέα ζωή, μα μέσα του κάτι το τραβούσε πίσω. Του έλειπε εκείνη η μισοζάλη, εκείνη η ευκολία του να μη σκέφτεσαι τίποτα. Στη μέση του γλεντιού χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν η Ντάσα. Σαν να το είχε νιώσει. Από τους ήχους κατάλαβε που βρισκόταν. «Φύγε τώρα», του είπε. «Έλα σε μένα». Ο Γιούρι δίστασε. Εκεί ήταν, ωραία. Σε λίγο θα γινόταν ακόμη πιο ενδιαφέρον. Πίστευε ότι δεν θα συνέβαινε τίποτα. Και τότε άκουσε τη φωνή της, σταθερή, σκληρή, χωρίς περιθώριο. «Ή έρχεσαι τώρα, ή δεν θα ξαναειδωθούμε ποτέ». Ο Γιούρι πάγωσε. Η Ντάσα ποτέ δεν του είχε μιλήσει έτσι. Ποτέ δεν έβαζε τελεσίγραφα. Άρα μιλούσε σοβαρά. Κοίταξε γύρω, χορευτική μάζα, καπνός, μουσική, πρόσωπα ξένα. Και μετά σκέφτηκε τα μάτια της. Τη φωνή της. Τη στιγμή στη στάση, το πρόσωπό της κυμμένο πάνω του, ενώ εκείνος ήταν έτοιμος να πεθάνει. Η απόφαση έγινε εύκολη. Κάλεσε ταξί και πήγε στην Τάσα. Εκείνη τον αγκάλιασε σφιχτά, κόλλησε πάνω του. «Φοβήθηκα ότι άργησα, ότι θα σε χάσω ξανά», ψιθύρισε. «Δεν θα τους ξαναδώ ποτέ», της απάντησε ο Γιούρι, χαϊδεύοντάς της τα λαμπερά ξανθά μαλλιά. «Δεν έχω κανέναν άλλον σε αυτή τη ζωή πέρα από εσένα». Και κράτησε το λόγο του. Σε κάθε πρόταση του Σεργέη της παρέας του για διασκέδαση, απαντούσε αρνητικά. Με τον καιρό τον άφησαν ήσυχο. Ο Γιούρι άρχισε να ξαναχτίζει τη ζωή του, επέστρεψε στο πανεπιστήμιο, έσκυψε πάνω από τα μαθήματα, ξανάρχισε να δουλεύει φτιάχνοντας ιστοσελίδες. Προσπαθούσε να σταθεί στα πόδια του, να γίνει ανεξάρτητος, να ζητήσει την Τάσα σε γάμο. Η μητέρα του δεν μπορούσε να χαρεί αρκετά. Επιτέλους έβαλε μυαλό, πίστευε. Μεγάλωσε. Κατάλαβε. Το τι είχε συμβεί σίγμα ταφ, αλήθεια ο Γιούρι και η Ντάσα αποφάσισαν να μην της το πουν. Ήταν πολύ άσχημη και πολύ τρομακτική ιστορία. Και ο Γιούρι ήθελε να της παρουσιάσει την Ντάσα όχι ως κοπέλα από το δρόμο, αλλά ως μέλουσα νύφη. Ένιωθε ότι έτσι ήταν το σωστό. Και τώρα, 2 χρόνια μετά την αποφοίτησή του, είχε πια την οικονομική βάση. Μπορούσε να φτιάξει οικογένεια. Έκανε πρόταση. Η Ντάσα δεν ξαφνιάστηκε, μα χάρηκε. Μόνο που το να γνωριστεί με τη μητέρα του ήταν δύσκολο. Από την αρχή οι νέοι κατάλαβαν,
η Βέρα Ιβάνοβνα δεν συμπαθούσε τη μέλουσα νύφη. Προσπαθούσε να το κρύψει, αλλά δεν τα κατάφερνε. Ο Γιούρι πίστευε ότι μετά το γάμο όλα θα άλλαζαν. Όμως χειροτέρεψαν. Η Ντάσα έκανε πως δεν τρέχει τίποτα. Έλεγε ότι δεν την πειράζει. Αλλά ο Γιούρι έβλεπε πόσο την πονούσε. Και δεν καταλάβαινε πως γίνεται να μη σου αρέσει η Ντάσα. Ήταν ιδανική, καλή, όμορφη, πιστή, γενναία, συμπονετική. Το μεγαλύτερο δώρο της τύχης. Ο Γιούρι ήλπιζε πως η είδηση για το μωρό θα άλλαζε τη στάση της μητέρας του. Γαμαγιώτα, αυτό δεν της είπε αμέσως για την εγκυμοσύνη. Περίμενε μια μεγάλη στιγμή, μια όμορφη έκπληξη. Η Ντάσα αμφέβαλε ότι ήταν καλή ιδέα να το ανακοινώσουν μπροστά σε τόσο κόσμο, αλλά ο Γιούρι την έπεισε, θα έχει μεγαλύτερη επίδραση. Δεν φανταζόταν, βέβαια, ότι η μητέρα του θα τους προσέβαλε έτσι. Η Βέρα Ιβάνοβνα, μπροστά σε όλους, αμφισβήτησε ότι το παιδί είναι δικό του. Ο Γιούρι θυμόταν εκείνο το βράδυ σαν να του είχαν ρίξει παγωμένο νερό στο κεφάλι. Η Ντάσα έφυγε τρέχοντας από την αίθουσα. Και εκείνος έτρεξε πίσω της. Ήταν η στιγμή που, όσο ποτέ, το χρειαζόταν. Μετά την ηρεμούσε για ώρες. Έβριζε τον εαυτό του. Η Ντάσα είχε δίκιο, δεν έπρεπε να το πει μπροστά σε όλους. Ήθελε να κάνει δωροέκπληξη στη μητέρα του. Και βγήκε ντροπή. Από τότε έκοψαν την επαφή με τη Βέρα Ιβάνοβνα. Ο Γιούρι δεν σήκωνε το τηλέφωνο. Ήταν η Ντάσα που, τελικά, τον πίεσε να πάει να μιλήσει με τη μητέρα του. «Αλλιώς δεν θα είσαι ποτέ ήρεμος», του είπε. «Και εγώ δεν θέλω έναν άντρα δυστυχισμένο. Κι ύστερα, σε λίγο θα γεννηθεί το μωρό. Τα παιδιά δεν πρέπει να μεγαλώνουν μέσα σε εχθρότητα. Καλύτερα ένας κακός συμβιβασμός παρά ένας καλός πόλεμος». Κι έτσι ο Γιούρι ήρθε στη μητέρα του, εκείνη τη μέρα, χωρίς προειδοποίηση. Η Βέρα Ιβάνοβνα έμεινε σαν κεραυνόπληκτη, ακούγοντας την αλήθεια. Ο γιος της είχε φτάσει μια ανάσα από το θάνατο. Εκείνος ο ψυχρός, ξένος νεαρός των τότε ημερών δεν ήταν απλώς νεανική τρέλα. Ήταν κάτι πολύ χειρότερο. Κι η Ντάσα τον είχε σώσει 2 φορές. Μια φορά στη στάση, όταν κάλεσε ασθενοφόρο. Και τη δεύτερη, όταν του έβαλε εκείνο το τελεσίγραφο και το τράβηξε πίσω, όταν ήταν έτοιμος να βουλιάξει πάλι. Η Βέρα Ιβάνοβνα ανάσανε βαθιά. Τα μάτια της γέμισαν καυτά δάκρυα. Ένιωθε μαζί φόβο, ενοχή, ντροπή και μια τεράστια ευγνωμοσύνη προς την Ντάσα. Τι έκανα? Ψιθύρισε, χαμένη. Εκείνη δεν θα με συγχωρέσει ποτέ, έτσι. Ο Γιούρι χαμογέλασε αχνά. «Φαίνεται ότι δεν τη ξέρεις καθόλου», είπε. «Σου το είπα. Είναι μοναδική. Είναι το καλύτερο που μου συνέβη. Στάθηκα τυχερός που τη συνάντησα». Η Βέρα Ιβάνοβνα έγνεψε σιωπηλά. «Ναι», είπε τελικά, με σπασμένη φωνή. «Τυχεροί είμαστε κι οι δυο μας».